Καλό ίντερνετ και να με λαμβάνετε όπως πρέπει. Λοιπόν παιδιά, στο σημερινό μας το βίντεο θα κάνουμε ένα πολύ μεγάλο αφιέρωμα στο διάστημα, καθώς επίσης και στο αν και πότε φυσικά οι Έλληνες, κατ' επέκταση η Ελλάδα, θα πάνε ποτέ στο διάστημα. Πού βρίσκεται η Ελλάδα αυτήν τη στιγμή, δηλαδή αν υπάρχουν κάποια βήματα, διότι όπως ξέρετε είχαν γίνει κάποια βήματα το 2017, τα οποία το 2019 είχαν καταρρεύσει. Τώρα, καλησπερίζω όπως πάντα όσους παρακολουθούν τα live, ιδιαίτερα τον Hot Nachos και τον Βαγγέλη Μαργαρίτη. Είμαι σίγουρος ότι σε λίγη ώρα φυσικά θα μπει και ο Greek Καράς, ο κύριος Γρηγόρης. Λοιπόν παιδιά, από πού να το πιάσουμε? Αρχικά θα ξεκινήσω με κάτι πάρα πολύ απλό, να προτείνω κάποια κανάλια τα οποία είναι ειδικά για αυτήν την περίπτωση. Γεια σου Γιάννη. Να σας πω ότι καλό είναι να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Αστρόνιο, το οποίο το έχω αναφέρει ξανά σε προηγούμενο επεισόδιο. Ο άνθρωπος είναι κορυφή. Το κανάλι Dantec με 2K παιδιά, είναι ο φίλος μου ο Κοσμάς, ο οποίος είναι υπερδύναμη. Καθώς επίσης και το κανάλι Αγωγή. Από τα δικά μου τα βίντεο παιδιά προτείνω να δείτε οπωσδήποτε το μυστήριο της Νάσκα, δηλαδή ποιοι και πότε έχτισαν τις γραμμές της Νάσκα, έφτιαξαν, ακόμα φαίνεται ο παλιός ο τίτλος. Ποιοι και πότε έφτιαξαν τις γραμμές της Νάσκα στο Περού, αν θέλετε σημειώνετε. Οι αρχαίοι Έλληνες ανακάλυψαν την Αμερική το 1500 π.Χ. και η ελληνική επιγραφή στα πόδια της Σφίγγας. Αυτά είναι από τα 3 πιο δημοφιλή βίντεο που έχω ανεβάσει. Το πιο γνωστό είναι βρέθηκε μαρμάρινο νησί πυραμίδα στις Κυκλάδες, εντάξει, το οποίο έχει 53.000 προβολές και είναι ίσως ένα από τα καλύτερα που έχω κάνει. Λοιπόν παιδιά, πήγε ποτέ Έλληνας στο διάστημα, ναι ή όχι? Πήγε. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε στην οθόνη σας ονομάζεται λοιπόν Φίοντορ Νικολάγεβιτς Γιουρτσίκιν Γραμματικόπουλος. Είναι Ρώσος κοσμοναύτης ελληνικής και μάλιστα ποντιακής καταγωγής, για όσους λένε ότι οι πόντιοι είναι μπούφοι. Έκανε μία εξάωρη βόλτα έξω από τον διαστημικό σταθμό ISS, όπου βρισκόταν τον Απρίλιο του 2017. Η NASA το είχε μεταδώσει ζωντανά το τότε ταξίδι του, λοιπόν, και η μετάδοση είχε γίνει στις 17 Αυγούστου του 2017. Ο Γιουρτσίκιν παιδιά είναι 58 χρονών, εντάξει, και εκείνη την περίοδο στο ταξίδι που έκανε συνοδευόταν από τον Σεργέη Ριαζάνσκι, ο οποίος επίσης είναι Ρώσος κοσμοναύτης. Θα βάλω λίγο και τους... Ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης λέει μικρό όνομα, ναι. Λοιπόν, αυτός είναι ο λόγος που θέλω να βλέπω όταν κάνω ας πούμε τα βίντεο. Αυτός είναι και ο λόγος που θέλω να βλέπω οπωσδήποτε και τα σχόλιά σας. Έχω ένα μικρό παραθυράκι, λοιπόν, όπου βλέπω τα σχόλιά σας. Να βάλω λίγο και ζωντανή συζήτηση, να σας απολαμβάνω καλύτερα. Να σας πω ότι σήμερα έχω απενεργοποιήσει το όριο. Υπάρχει ένα όριο 60 δευτερολέπτων, εντάξει, το οποίο πρέπει να περάσει προκειμένου να γράψετε. Δηλαδή αν γράψει π.χ. ο Βαγγέλης μικρό όνομα, μετά είχε ένα κενό 60 δευτερολέπτων. Πάει αυτό. Εντάξει, σήμερα το έχω απενεργοποιήσει. Λοιπόν παιδιά, ο Γιουρτσίκιν τιμήθηκε με το μετάλλιο του ήρωα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, το μετάλλιο του τάγματος της Φιλίας, το τάγμα του Φοίνικα στην Ελλάδα, μετάλλιο διαστημικής πτήσης της NASA, μετάλλια της Ομοσπονδίας Κοσμοναυτικής και τον τίτλο της Ρωσικής Ομοσπονδίας Test Cosmonaut. Όπως βλέπετε, Hot Nachos, φίλε μου Hot, έχει πάρει τεράστιες διακρίσεις και μιλάμε για έναν από τους πιο κορυφαίους κοσμοναύτες στον κόσμο. Ο Γιουρτσίκιν ήταν ένας από τους 5 κοσμοναύτες που επιλέχθηκαν να υψώσουν τη ρωσική σημαία στην τελετή έναρξης των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων του 2014 που στο Σότσι. Λοιπόν, είναι μηχανικός και δοκιμαστικός πιλότος της SRC Ενεργεία και έχει πετάξει σε 5 διαστημικές πτήσεις παιδιά. Υπηρέτησε ως διοικητής Soyuz για την 4η αποστολή του στο Soyuz TMA 09 Ο Hot λέει λίγα μετάλλια. Ναι φίλε, είναι κορυφαίος έτσι.
Είναι κορυφαίος. Τον Απρίλιο του 2017 ο Γιουρτσίκιν ξαναεκτοξεύτηκε στο Soyuz MS-04 για την 5η διαστημική πτήση της καριέρας του, όπου παρέμεινε, παιδιά, 6 μήνες στον ISS. Όπως φαντάζεστε, μιας και πήρε και λίγα μετάλλια, όπως λέει και ο Βαγγέλης, μετάλλιο για τα μετάλλια, πολύ σωστός, ήταν διοικητής του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού. Άρα λοιπόν φανταστείτε αυτός ο άνθρωπος, παιδιά, τι τεράστια και παγκόσμια αναγνώριση απολαμβάνει. Πού γεννήθηκε? Γεννήθηκε, παιδιά, στο Μπατούμι. Το Μπατούμι βρίσκεται στην Γεωργία. Εντάξει. Στις 3 Ιανουαρίου του 1959, ίδια ημερομηνία με τη μάνα μου, από γονείς πόντιους Έλληνες, και φυσικά έχει το όνομα του πατέρα του, το οποίο είναι Νικολάη Φιοντόροβιτς Γιουρτσίκιν, μικρό, και η μάνα του, παιδιά, Μικρούλα, δεν ξέρω αν είναι αυτό κάποιο παρατσούκλι, Μικρούλα Σοφόκλευνα Γιουρτσίκινα, η οποία στα ελληνικά ονομαζόταν Ελένη Γραμματικοπούλου. Οι γονείς του μέχρι και το 2017 κατοικούσαν στην Ελλάδα και ήταν ο πρώτος ελληνικής καταγωγής κοσμοναύτης. Και τελειώνει το άρθρο και μας λέει, το συγκεκριμένο άρθρο, γιατί έχουμε κι άλλα να πούμε. Βαγγέλη, ετοιμάσου σήμερα, θα υποφέρεις. Λοιπόν, να είσαι καλά, καταρχάς, που παρακολουθείς και έχεις τόση υπομονή. Οι Έλληνες είναι υπερήφανοι γι' αυτόν. Τώρα, παιδιά, να δούμε λιγάκι. Είχαν ασχοληθεί οι αρχαίοι Έλληνες με το διάστημα? Και αν ναι, ποιοι από αυτούς? Υπάρχει μια τεράστια σύγχυση, παιδιά, γύρω από αυτό το θέμα. Κάποιοι πιστεύουν ότι οι αρχαίοι Έλληνες τα δανείστηκαν όλα από τη Μεσοποταμία. Κάποιοι άλλοι λένε από την Αίγυπτο. Άλλοι λένε ότι η αστρονομία φύτρωσε στην Ελλάδα. Η αλήθεια πιστεύω πως είναι κάπου στη μέση. Θα σας πω το γιατί. Διότι ναι μεν λέει ο ένας για τους Σουμέριους, ο άλλος για τους Αιγύπτιους και ο άλλος για την Ελλάδα, 4-3.000 π.Χ., 5.000 π.Χ., αλλά κανένας δεν έκατσε ποτέ να αναρωτηθεί μήπως κομμάτια πλήθη των Ελλήνων που μετήκησαν στην Ελλάδα κάποια στιγμή, μήπως αυτοί κατοικούσαν στη Σουμερία και στην αρχαία Αίγυπτο. Γιατί ξέρετε, είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρεις μια γεωγραφική ένδειξη, εντάξει, να βάλω λίγο να παίζουν και εικόνες, να γουστάρετε. Λοιπόν, είναι, παιδιά, πάρα πολύ εύκολο να πάρει κάποιος ένα γεωγραφικό σημείο, έτσι, και να πει ότι αυτό είναι η αφετηρία για αυτό, αυτό είναι η αφετηρία για εκείνο. Το θεωρώ μεγάλη βλακεία. Διότι επειδή δεν ξέρουμε ποιοι κατοικούσαν το 3, 4, 5.000 π.Χ. στη Μεσοποταμία, πραγματικά δεν ξέρουμε. Όπως και στην Αίγυπτο. Βλέπουμε τους σημερινούς λαούς, παιδιά, που κατοικούν εκεί. Δηλαδή, βλέπουμε στη Μεσοποταμία τους Άραβες. Βλέπουμε στην Αίγυπτο τους Άραβες. Έτσι. Κανένας δεν μπορεί να αποδείξει μέχρι σήμερα ποιοι ήταν οι κάτοικοι οι οποίοι λέγονταν Σουμέριοι. Και επειδή κάποιοι δεν μπορούν να αποκρυπτογραφήσουν τη γλώσσα, ποιος μου αποκλείει εμένα ότι το 5.000 π.Χ., 4.000 π.Χ., οι Σουμέριοι, οι Έλληνες δηλαδή, έγραφαν σουμεριακά. Δεν μπορεί κανείς να μου το αποδείξει αυτό. Ούτε να το αποδείξει, αλλά ούτε και το αντίστροφο. Έτσι. Υπάρχει δηλαδή πολύ μεγάλη περίπτωση να κατοικούσαν και Έλληνες στη Μεσοποταμία, ιδιαίτερα οι Κρητικοί, το τονίζω, οι οποίοι είχαν τεράστιες αστρονομικές γνώσεις, τεράστιες. Το αποδεικνύει αυτό ο Τσικριτζής με τα τηγανόσχημα, ο οποίος είναι φοβερός. Θα κάνουμε κάποια στιγμή ένα αφιέρωμα μόνο και μόνο στον Δόκτωρ Μινά Τσικριτζή και τα τηγανόσχημα και πόσο τεράστιες γνώσεις είχαν οι αρχαίοι Κρητικοί, και εγώ πιστεύω ότι οι Κρητικοί σχετίζονται κατά ένα πολύ μεγάλο βαθμό, παιδιά, τόσο με τους αρχαίους Σουμέριους όσο και με την αρχαία Ανατολία. Πιο πολλά όμως θα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Λέει ο Βαγγέλης, το Μπατούμι είναι ένα από τις περιοχές των απικιών των αρχαίων Ποντίων, έτσι. Ποντιακές απικίες. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που λες, διότι είναι, αν θυμάμαι καλά, ακριβώς πάνω από τις ποντιακές απικίες. Δεν ξέρω γιατί σου έκανε ανάκληση ο αλγόριθμος, σου έκανε ανάκληση, Βαγγέλη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά είναι σωστό αυτό που λες. Είναι βορειοανατολικά, αν μπορώ καλά να θυμηθώ τον χάρτη, της Τραπεζούντας.
Λοιπόν, παιδιά, Έλληνες. Είχαν ασχοληθεί οι Έλληνες με το διάστημα. Είχαν ασχοληθεί. Ορφέας, Ησίωδος, Όμηρος. Αυτοί είναι οι πιο παλιοί. Λοιπόν, έχουμε επίσης τον Θαλή. Εντάξει, προχωράω. Η πρώτη περίοδος είναι, λέει, με τον Ορφέα, τον Όμηρο και τον Ησίωδο. Η δεύτερη περίοδος είναι η προσοκρατική. Η τρίτη περίοδος είναι η κλασική Ελλάδα. Η τέταρτη περίοδος είναι η ελληνιστική ή αλεξανδρινή. Εγώ σε αυτές εδώ πέρα, παιδιά, τις περιόδους, γιατί στο άρθρο, στην ιστοσελίδα physics4u.gr, την οποία θα σας την βάλω κάτω από την περιγραφή, είναι ένα φανταστικό άρθρο πραγματικά, θα πρόσθετα και μια πέμπτη περίοδο, την περίοδο των μηνύων, καθώς επίσης και μια έκτη περίοδο, την περίοδο των τηγανόσχημων της Κρήτης, διότι αυτά πάνε ακόμα πιο πίσω από τον 16ο αιώνα, πάνε πολύ πιο πίσω, και αλίμονο αν οι αρχαίοι μηνύες, οι πρωτοκάτοικοι δηλαδή της Ελλάδας, δεν είχαν γνώσεις αστρονομίας και κατασκεύαζαν τέτοια τεράστια κτίρια και οχυρώσεις. Αλίμονο. Λοιπόν, 4 περίοδοι αναφέρονται εδώ πέρα. Εγώ θα έλεγα τουλάχιστον 5 με 6. Και έχουμε, παιδιά, τα εξής ονόματα, για τα οποία μπορείτε να διαβάσετε, εντάξει, στο άρθρο που θα σας βάλω κάτω από την περιγραφή, τι ακριβώς είχαν πει. Θαλής, Αναξίμανδρος, Αναξιμένης, Πυθαγόρας, Φιλόλαος, Αναξαγόρας, όσοι ξέρουμε, έτσι, όσοι έμειναν, Μέτων, Πλάτων, Εύδοξος ο Κνίδιος, Ηρακλήδης ο Ποντικός από την Ηράκλεια του Πόντου, φυσικά Αριστοτέλης, Αρίσταρχος ο Σάμιος, Ερατοσθένης, πόσοι είναι, ο ύπαρχος ο Ρόδιος, Κλάβδιος Πτολεμαίος, εντάξει, Υπατία. Όλοι αυτοί είχαν συμβάλει με τον δικό τους τρόπο και βλέπουμε, παιδιά, τουλάχιστον γύρω στους 20 αιώνες καθαρής ελληνικής αστρονομίας, από τον 16ο αιώνα π.Χ. μέχρι το 400 μετά Χριστόν, όπου έγιναν εκεί οι σφαγές και ξεκίνησε η ανθρώπινη κατρακύλα και εξαφανίστηκαν όλες οι επιστήμες, ιδιαίτερα τα μαθηματικά, τα οποία δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τα είχαν τόσο μεγάλη μανία. Αυτοί που τα είχαν τρομερή μανία. Λοιπόν, και τα εξαφάνισαν μαζί φυσικά και την γεωμετρία, γιατί όταν ο αρχαίος Έλληνας έλεγε ο Θεός αή γεωμετρή, εντάξει, παραφράζω τώρα κάποιους σύγχρονους, λοιπόν, ο Θεός αή γεωμετρή, έτσι, νομίζω ότι ήταν ξεκάθαρο ότι η άλλη πλευρά των χριστιανών δεν θα ήθελε ο Θεός να βγει γεωμετρή. Λοιπόν, πάμε τώρα, παιδιά, να προχωρήσουμε σε μια πάρα πολύ ωραία είδηση, την οποία διάβασα στο MSN, την διάβασα χθες. 24 υποψήφοι, μεταξύ των οποίων 22 Έλληνες και 22 Ελληνίδες, πέρασαν στη δεύτερη φάση επιλογής αστροναυτών. Το ξέρατε? Εγώ πάντως δεν το ήξερα. Λοιπόν, τι λέει το άρθρο? 24 υποψήφοι, γιατί, παιδιά, καλός ο Γιουρτσίκιν, πολύ καλός, αλλά ας μην ξεχνάμε ότι ακόμα και αν είναι ελληνικής και ποντιακής καταγωγής, αυτό που κατάφερε το κατάφερε με τη σημαία φυσικά της Ρωσίας. Αν και ο άνθρωπος τίμησε την Ελλάδα και φυσικά είχε μαζί του και ελληνική σημαία στο διάστημα, αναφέρομαι. Εν τούτης, θα ήταν ευχής έργων και εντελώς διαφορετικό πράγμα να δούμε να συμβαίνει κάτι ανάλογο με κάποιον ο οποίος γεννήθηκε και ρίζωσε στην Ελλάδα. 24 υποψήφοι αστροναύτες από την Ελλάδα, όπως σας είπα και πιο πριν, βρίσκονται ανάμεσα στους 1361 που επιλέχθησαν για να προχωρήσουν στην δεύτερη φάση της διαδικασίας επιλογής αστροναυτών του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος. Κάτι λέει ο Βαγγέλης. Αρχαίοι Αιγύπτιοι ιερείς μας λένε ότι είναι απόγονοι των κατοίκων του Αιγαίου και όλη τη γνώση την πήραν από την Ελλάδα. Π.χ. αστρονομία. Καλησπέρα και στη Φιλιό. Πολύ δύσκολο θέμα, Βαγγέλη. Πολύ δύσκολο θέμα. Τρομερό μπέρδεμα. Πραγματικά τρομερό μπέρδεμα. Αυτό με τους Αιγύπτιους είναι τεράστιο. Τεράστιο. Ογκώδες.
θα πρέπει να το αφήσουμε όχι απλά μόνο για ένα επόμενο live. Θα πρέπει να το αφήσουμε για τουλάχιστον 5 με 10 επόμενα live. Υπάρχει ατελείωτος όγκος πληροφοριών. Ατελείωτος. Υπάρχει τεράστια σύγχυση. Άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος. Κανένας δεν μπορεί να βγάλει άκρη. Τι είχε συμβεί στην Αίγυπτο πριν από τις δυναστείες των Φαραώ. Κανένας δεν μπορεί να βγάλει άκρη. Έτσι. Και νομίζω ότι θα πρέπει να περιμένουμε αναγκαστικά από την αρχαιολογία και από την διαίσθησή μας να βγάλουμε άκρη το τι ακριβώς συνέβαινε. Είναι τρομερά δύσκολο να μπορέσει κάποιος να βγάλει ένα ασφαλές συμπέρασμα. Μια γολίτσα. Και συνεχίζω. Στην πρώτη φάση, για να συνεχίσω αυτό που λέγαμε πριν παιδιά σχετικά με την ΕΖΑ, είχαν καταθέσει αιτήσεις για αστροναύτες 22.523 υποψήφοι, εκ των οποίων ήταν 281 Έλληνες, πάρα πολύ καλό, 221 άνδρες και 60 γυναίκες. Η επόμενη φάση θα αφορά κυρίως ψυχολογικά τεστ. Στη διαδικασία επιλέχθησαν να συμμετάσχουν και 27 υποψήφοι παιδιά με αναπηρία. Όσοι περάσουν και το επόμενο στάδιο θα υποβληθούν μετά σε ιατρικά τεστ και θα περάσουν από συνεντεύξεις. Η νέα τάξη αστροναυτών της ΕΖΑ καθώς και των εφεδρικών αναμένεται να ανακοινωθεί παιδιά το φθινόπωρο του 2022. Όπως αντιλαμβάνεστε, μέχρι στιγμής οι περισσότεροι υποψήφοι προέρχονται από την Γαλλία 404, Γερμανία 194, Αγγλία 166 και 159 είναι από την Ιταλία. Όμως παιδιά είναι εντυπωσιακό και θα έλεγα ελπιδοφόρο ότι ανάμεσα σε αυτούς όλους βρίσκονται επιτέλους και 24 Έλληνες, μεταξύ των οποίων και 2 Ελληνίδες, διότι άποψή μου είναι ότι ο Έλληνας, όπως και στην περίπτωση φυσικά του Γιουρτσίκη, πέραν της νοημοσύνης και της ευφυΐας και της οξύνιας που διαθέτει, έχει κάτι που δυσκολεύονται να το έχουν οι άλλοι οι λαοί. Βαγγέλη, hot nachos, τι είναι αυτό? Είναι πάρα πολύ ικανός στο να δημιουργήσει εργαλεία μόνος του και στο να διαχειριστεί μια κρίσιμη κατάσταση δημιουργώντας πατέντα της στιγμής. Σε αυτό ξεχωρίζει παιδιά πραγματικά από σχεδόν όλους τους υπόλοιπους. Είναι άπειρες ιστορίες που έχω ακούσει, άπειρες ιστορίες όπου Ιαπωνέζοι, Γερμανοί, Ιταλοί κάθονταν με τις ώρες πάνω από κάτι και έτσι δηλαδή το κοιτούσαν και χάζευαν και δεν ήξεραν πώς γίνεται, και πήγαινε ο Ελληνάκος, τους έκανε ένα κλακ και λέγαν αυτό ήταν, τελείωσε. Λοιπόν, χρειάζονται οπωσδήποτε πιστεύω Έλληνες στο διάστημα και είναι πάρα πολύ κακό που τόσα χρόνια είχαμε καθυστερήσει. Τόσα χρόνια, έτσι. Άρα εμένα τουλάχιστον μου δίνει τρομερές ελπίδες ότι κάποια στιγμή θα δούμε και κάποιον Έλληνα από την Ελλάδα να κουνάει ξανά την ελληνική σημαία στο διάστημα. Και προχωράω παιδιά και συνεχίζω με ένα άρθρο από το insider.gr, το οποίο είναι από 24 Τρίτου του 2021. Οριμάζει η ελληνική διαστημική βιομηχανία. Νέα βήματα προς το διάστημα κάνει η Ελλάδα. Αυτό παιδιά είναι ένα άρθρο το οποίο πραγματικά δεν ξέρω πώς μου ξέφυγε. Μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι το ανακάλυψα μόλις σήμερα, και αυτό διότι σήμερα είχα πει να κάτσω να ασχοληθώ με το διάστημα, και όταν ανακαλύπτεις τέτοια πράγματα πραγματικά λες τελικά τι διαβάζω τόσο καιρό. Σημάδια ωριμότητας δείχνει το τελευταίο διάστημα η εγχώρια διαστημική βιομηχανία, κάνοντας συνεχώς νέα βήματα που δίνουν όθηση και στις προσπάθειες της χώρας για την ισότιμη συμμετοχή της στη νέα ευρωπαϊκή στρατηγική στο διάστημα και το πρόγραμμα Space Connectivity ύψους 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Παιδιά, το διάστημα τα επόμενα χρόνια είναι γελασμένοι όποιοι πιστεύουν ότι θα παίξει μόνο ρόλο ανακάλυψης
νέων πλανητών. Δηλαδή μόνο για ζωή. Το ότι θα φύγουν κάποια στιγμή οι άνθρωποι για να βρουν πιο φιλόξενους πλανήτες είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά δεν γίνεται μόνο γι' αυτό. Γίνεται επίσης για να βρεθούν, όπως είδαμε και στην πρόσφατη ταινία Don't Look Up, μετεωρίτες και γενικότερα πλανήτες οι οποίοι θα είναι πλούσιοι σε διάφορα ορυκτά, καθώς επίσης, παιδιά, και για λόγους πολέμου. Σημειώστε το αυτό. Πιστεύω πως στο μέλλον οι πόλεμοι, αν δεν διεξάγονται ήδη, θα διεξάγονται από το διάστημα. Λοιπόν, η πιο πρόσφατη είδηση αφορά στην υπογραφή συμβάσεων, λέει το άρθρο, συνεργασίας 5 ελληνικών επιχειρήσεων, δεν είχα ιδέα, με την Airbus Defence και Space UK, στα πλαίσια της ανάπτυξης και κατασκευής του δορυφόρου Truths, το οποίο σημαίνει Traceable Radiometry Underpinning Terrestrial and Helio Studies, από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος και την Διαστημική Υπηρεσία του Ηνωμένου Βασιλείου. Λοιπόν, στο πρόγραμμα αυτού του δορυφόρου, παιδιά, Truths, εντάξει, αλήθειες δηλαδή, ο οποίος αποτελεί μέρος του προγράμματος Earthwatch της ESA και αποτελεί πρωτοβουλία 5 χωρών μελών του, με μεγαλύτερο φυσικά συνδρομητή την Αγγλία, η βιομηχανία της χώρας μας έχει πλέον ουσιαστική συμμετοχή, το ξέρατε, τόσο στην ανάπτυξη όσο και στην πιστοποίηση και τον έλεγχο λογισμικού και υλικού, χρήσιμα για την ομαλή λειτουργία του δορυφόρου. Να, παιδιά, κάτι που δεν είχα ιδέα. Δηλαδή, αυτό π.χ. δεν το περίμενα με τίποτα. Να έχει δηλαδή η χώρα μας ενεργό ρόλο. Τι λες, Βαγγέλη? Ένας Έλληνας δεν θα αποκαλύψει ταυτότητα, ανακάλυψε τον τρόπο για να μην χρειάζονται τα αυτοκίνητα καύσιμα, ούτε ρεύμα, τίποτα. Αστροστρατός, με λίγα λόγια. Κάνεις και δημιουργία ελληνικών λέξεων. Μπράβο, σωστός, Βαγγέλη. Αστροστρατός, αστροστόλος, αστροπόλεμος και ούτω καθεξής. Αυτό με τον Έλληνα που λες το έχω διαβάσει και εγώ, να ξέρεις, και πιο παλιά και τώρα παίζει. Δυστυχώς αυτές φυσικά οι ανακαλύψεις όλες αν όχι τις εξαφανίζουν, τις κρύβουν άστο το δολίος και πολλές φορές καθαρίζουν και αυτόν που το έφτιαξε, και καλά κάνεις και δεν αναφέρεις φυσικά το όνομά του. Οι 5 λοιπόν εταιρείες, παιδιά, οι οποίες δραστηριοποιούνται εδώ και καιρό στην εν λόγω βιομηχανία, έχοντας αναλάβει την υλοποίηση μεγάλων και μικρών σχετικών με το διάστημα έργων, εντάξει, μιλάμε για τις ελληνικές εταιρείες, ελληνικές, είναι μέλη της Ένωσης Ελληνικών Βιομηχανιών Διαστημικής Τεχνολογίας και Εφαρμογών. Εδώ, παιδιά, να σας κάνω μία παρένθεση. Αν θυμάστε, επί ΣΥΡΙΖΑ έγινε μια προσπάθεια σύστασης της ελληνικής διαστημικής εταιρείας με αρχηγέτη τον Κριμιτζή, ο οποίος ήρθε από την Αμερική τότε για αυτόν τον σκοπό, ή είχε έρθει ήδη, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Νομίζω κράτησε 2 χρόνια όλο αυτό το πανηγύρι και το 19 εξαλώθηκε, εξαφανίστηκε, σταμάτησε. Ο Κριμιτζής άντεξε νομίζω 3 ή 6 μήνες, διότι έλεγε ότι ήταν τρομερό το ότι έμπαιναν σε διάφορες θέσεις άτομα τα οποία δεν έπρεπε να μπαίνουν. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ αυτά που είχε πει και να τα μεταφέρω στο σήμερα κάπως, ότι έμπαιναν άτομα, παιδιά, τα οποία δεν έπρεπε να μπαίνουν σε αυτές τις θέσεις, εντάξει, βίσματα δηλαδή, και τα οποία φυσικά θα κατέστρεφαν την όποια προσπάθεια της ελληνικής διαστημικής εταιρείας. Βούλιαξε το θέμα, ο παπάς ήταν νομίζω τότε υπουργός, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, και φυσικά όπως ξέρετε δεν ξαναέγινε ποτέ κάποια παρόμοια προσπάθεια ανασύστασης. Τώρα, αυτές, παιδιά, 5 εταιρείες, η συμμετοχή τους στη σχεδίαση του δορυφόρου Truths αποδεικνύει, σύμφωνα με τον πρόεδρο της Ευηδητέ Θανάση Πότση, την δυναμική που έχει αποκτήσει ο τομέας της διαστημικής τεχνολογίας στη χώρα μας. Και για μένα είχαμε πάντα δυναμική. Οι Έλληνες, αν δεν είχαμε αυτόν τον ραγιαδισμό και αυτόν τον ασιατισμό και τον σκοταδισμό που έχει επιβληθεί μέσω θρησκείας και μέσω πάνω από 2.000, όχι 2.000, πάνω από 1.700-1.800 χρόνια σκλαβιάς που είχαμε, Ρωμαίοι, Οθωμανοί, θα ήμασταν σε άλλα επίπεδα. Λοιπόν,
Μέχρι να βγει το GTA 6 θα έχουν πάει οι Έλληνες στο φεγγάρι, λέει ο Νάτσος. Ξέρει κανείς πότε θα βγει το GTA 6? Λοιπόν, τώρα, μια δυναμική, λέει, που σύμφωνα με τον ίδιο, τον Θανάση Πότση, μπορεί να αποτελέσει αφορμή για νέες επενδύσεις στη χώρα μας, την προσέλκυση νέων επιστημόνων. Δεν χρειαζόμαστε νέους επιστήμονες, γιατί πιστεύω ότι έχουμε καλούς επιστήμονες στην Ελλάδα, υποστηρίζοντας την πολιτική της χώρας μας για μια μεγάλη καινοτομική αλλαγή. Η συνεργασία μας με τον Οργανισμό Διαστήματος του Ηνωμένου Βασιλείου και την Airbus UK είναι υψίστης σημασίας για την επίτευξη των παραπάνω στόχων, αναφέρει χαρακτηριστικά. Βάζω εδώ μια άνω τελεία και να σας πω ότι σε λίγο θα αναφέρουμε για έναν πλανήτη λευκό νάνο που ενδέχεται να μπορεί να φιλοξενήσει ζωή, καθώς επίσης και σε λίγο θα πούμε για έναν αστεροειδή, ο οποίος έχει για συντρόφους ούτε ένα ούτε δύο, αλλά 3 φεγγάρια, παιδιά. Εντάξει, εμείς έχουμε 1. Τώρα, σχετικά με τα βήματα που γίνονται, παιδιά, εντάξει, δεν σταματάνε, λέει, εκεί πέρα. Μόλις την προηγούμενη εβδομάδα, το ξανατονίζω, λέμε για το 2021, ανακοινώθηκε και η έναρξη λειτουργίας εν μέσω κορονοϊού, έτσι, μπράβο τους, θερμοκοιτίδας για νεοφυείς επιχειρήσεις που ασχολείται με τον χώρο του διαστήματος. Τη θερμοκοιτίδα, η οποία ονομάζεται ESA Big Greece, με συγχωρείτε, δρομολογεί το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος, και την λειτουργία την έχει αναλάβει το Coralia, το οποίο δεν ξέρω τι είναι. Βαγγέλη, λες το 2023. Το 2023, άμα θα βγει το GTA το 6, δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν πάει. Μπορεί και να έχουν πάει. Άμα περάσει κάποιος από αυτούς εδώ, τους υποψήφιους, μπορεί και να έχουν πάει. Πάντως, να έχουμε στείλει εμείς σαν χώρα αποκλείεται. Αν και, όπως βλέπετε, παιδιά, υπάρχει τεράστια δραστηριοποίηση της χώρας, έτσι. Δηλαδή αυτό έχει αρχίσει σιγά σιγά και διαφαίνεται ότι τουλάχιστον στην Ευρώπη αρχίζει και μετράει πλέον η Ελλάδα. Εντάξει. Τώρα, ποιο θα είναι το αντικείμενο? Το αντικείμενο του ESA Big Greece θα είναι η στήριξη ελληνικών startups, όπως ακριβώς συμβαίνει τώρα στην Αμερική, εντάξει, στη Silicon Valley, που δραστηριοποιούνται στην ανάπτυξη λύσεων και υπηρεσιών για τον χώρο του διαστήματος. Ειδικότερα, όπως ανακοινώθηκε, γελάει ο Βαγγέλης, το Coralia του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά, το οποίο ανέλαβε τη λειτουργία του ESA Big Greece κατόπιν ανοιχτής διαγωνιστικής διαδικασίας, θα συνεργάζεται στενά με την ESA, την Διαστημική Ευρωπαϊκή Υπηρεσία, παιδιά, για την υποστήριξη μέχρι και 25 ελληνικών startups για 7 χρόνια, με αντικείμενο σχετικό τις τεχνολογίες του διαστήματος. Άρα, αυτό που λέγαμε και πριν είναι ότι υπάρχει, παιδιά, ενδιαφέρον και υπάρχει και επενδυτικό ενδιαφέρον και υπάρχουν και μυαλά και υπάρχουν και νοήμονες Έλληνες. Εντάξει, δεν είναι όλα κουλουβάχατα, δεν είναι όλα κατάθλιψη και πίκρα. Υπάρχουν δηλαδή τρομερές καινοτομίες που μπορούν να συμβούν στη χώρα, αν μπορέσουν και βάλουν οι Έλληνες επιτέλους κάτω τον ποπό τους και δουλέψουν λίγο πιο σκληρά. Στο πλαίσιο των υποχρεώσεών του, το Coralia αναλαμβάνει την υποχρέωση στέγασης των νεοφυών επιχειρήσεων, φοβερό, και της παροχής τεχνικών και νομικών συμβουλών, καθώς και οικονομικής στήριξης 50.000 ευρώ ανά εταιρεία. Ποιος είναι ο στόχος? Στόχος αυτής της θερμοκοιτίδας είναι να ενισχύσει την μεταφορά τεχνογνωσίας από τις εφαρμογές του διαστήματος σε εφαρμογές της καθημερινότητας, εντάξει, και να ενθαρρύνει την ανάπτυξη των startups και της επιχειρηματικότητας. Λοιπόν, ήδη έχω αρχίσει, παιδιά, και ήδη, Ευαγγέλη, ήδη κουράστηκα. Φανταστείτε. Λοιπόν, με τον τρόπο αυτό είναι τρομερά δύσκολα αυτά τα οποία λέμε, αλλά εντάξει, θα θέλει λίγο κατανόηση, αλλά είναι, πιστεύω, ένα από τα πιο βατά θέματα που έχουμε πιάσει. Τώρα, τι ακριβώς θα γίνει? Με αυτόν τον τρόπο, παιδιά, και με αυτήν την χρηματοδότηση, εντάξει, στην ουσία θα συμβάλλει στην δημιουργία θέσεων εργασίας, το έχουμε ανάγκη, και την ενθάρρυνση επενδύσεων υψηλού επιχειρηματικού κινδύνου, την υποστήριξη μεταφοράς τεχνογνωσίας από
και προς τον τομέα του διαστήματος, καθώς και την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας. Γιατί έχουν παιδιά σημασία όλα αυτά? Θα μου πείτε, αυτά είναι για τους πλούσιους και για τους πιο έτσι, πώς να το πω, για τους πιο φραγκάτους και όσους έχουν φυσικά σπουδάσει πάνω στο θέμα. Θα συμφωνήσω σε αυτό, παιδιά, διότι καλώς ή κακώς έτσι είναι, διότι σκεφτείτε το αυτό, ότι οι εγκέφαλοι είναι αυτοί οι οποίοι συνήθως παίρνουν χρηματοδότηση, εντάξει, και τους μπρόχνουν οι γονείς τους, αλλά το καλό αναφορικά με την Ελλάδα θα ήταν ότι θα μπορέσουν οι Έλληνες να απολαύσουν κάποιες τεχνολογίες και τεχνογνωσίες πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο σύντομα από τους άλλους λαούς. Τώρα, παιδιά, να πούμε ότι η Ελλάδα ενισχύει τη θέση της στον Ευρωπαϊκό Διαστημικό Οργανισμό. Το είδαμε και πριν, όλο και πιο πολλοί Έλληνες υποψήφοι, εντάξει, για να γίνουν αστροναύτες. Λοιπόν, αυξάνεται στην ουσία, παιδιά, η οικονομική της συμμετοχή σε αυτόν. Η Ελλάδα την τριετία 17-19 συμμετείχε, το ξέρατε, με 38,5 εκατομμύρια ευρώ στον προϋπολογισμό της ΕΖΑ, ενώ για την τριετία 20-23 τα κονδύλια αυξήθηκαν στα 63 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά, παιδιά, είναι πράγματα που τα ακούω πρώτη φορά. Με λίγα λόγια, η Ελλάδα αρχίζει και δραστηριοποιείται πιο εντατικά. Βέβαια, το να δούμε κάποια στιγμή εκτόξευση από την Ελλάδα το θεωρώ ο λίγον της δύσκολο, έτσι. Γιατί, όπως ξέρετε, έτσι κι αλλιώς, νομίζω ότι και η ΕΖΑ τις εκτοξεύσεις τις κάνει από τη Ρωσία. Και παλαιότερα είχα δει ότι και κάποιες ακόμα εκτοξεύσεις των Αμερικανών γίνονται επίσης στη Ρωσία. Μην με ρωτήσετε για ποιο λόγο. Αυτό είναι κάτι το οποίο το είχα διαβάσει κάποια στιγμή και έτσι μου έχει μείνει στο μυαλό μου. Τώρα, τι σημαίνει στην ουσία αυτή η αύξηση των κονδυλίων? Σημαίνει περισσότερα έργα που θα κατευθυνθούν προς την Ελλάδα, αφού μεγάλο κομμάτι των δαπανών που καταβάλουν οι χώρες μέλη της ΕΖΑ επιστρέφεται, εντάξει, με τη μορφή έργων που αναλαμβάνουν εταιρείες ή οργανισμοί της κάθε χώρας. Δηλαδή, δεν είναι ότι δίνω φράγκα στην ΕΖΑ και ξέρεις, τα λεφτά φύγανε. Οι Ευρωπαίοι είναι σοβαροί. Δεν είναι όπως εδώ πέρα στην Ελλάδα ό,τι να είναι. Όταν θα δώσεις χρήμα στην Ευρώπη για κάτι, να περιμένεις κάποια στιγμή ότι θα πάρεις έστω και τεχνολογικό αντάλλαγμα. Εντάξει. Βαγγέλη, αν αλλάξουμε κυβέρνηση, κάτι θα γίνει. Και ποιος θα έρθει? Όποιος και να έρθει θα είναι το ίδιο πράγμα. Ίσως και χειρότερο, αλλά νομίζω ότι αυτό που λες, για ποιο λόγο αξίζει να το θίξουμε? Δεν είναι μόνο οι κυβερνήσεις. Οποιαδήποτε κυβέρνηση, αυτό το έχουμε δει, έτσι. Πότε υπήρξε κυβέρνηση που να είχε ευχαριστήσει τους Έλληνες? Ήδη από την εποχή του Καποδίστρια δεν αρέσει σε κανέναν όποια κυβέρνηση και να είναι πάνω. Θα μου πεις γιατί, Βαγγέλη? Διότι είναι αδύνατον σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, η οποία ουσιαστικά, παιδιά, απελευθερώθηκε από τους Οθωμανούς, αλλά δεν απελευθερώθηκε πνευματικά ακόμα. Εντάξει, όποιος καταλαβαίνει τι λέω, πιάνει το νόημα. Άλλο πράγμα είναι να διώξεις από την Ελλάδα έναν φυσικό εχθρό, όπως ήταν οι Οθωμανοί, οι Τούρκοι, εντάξει. Και άλλο πράγμα είναι να έχεις και έναν αόρατο εχθρό στην Ελλάδα, τον οποίον όχι απλά μόνο δεν τον διώχνεις, τον οποίον τον ταΐζεις κιόλας. Εντάξει. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά, Βαγγέλη. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που μπορούν να πάνε μπροστά μια χώρα, και αν στην Ελλάδα επιχειρήσεις να το κάνεις αυτό, ή σε περιμένει μετάθεση ή κάτι χειρότερο. Λοιπόν, αναφορικά με αυτό που έγραψες, δεν θα αλλάξει ποτέ τίποτα με καμία αλλαγή κυβέρνησης στην Ελλάδα. Αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι οι ελληνικές κυβερνήσεις συνήθως εκλέγονται από το εξωτερικό. Εντάξει. Το εξωτερικό είναι αυτό το οποίο δημιουργεί το συγκεκριμένο κλίμα για τις κάλπες, το οποίο θέλει πάντα να κάνει, και απλά μετά ακολουθεί ο Έλληνας και πάει και ρίχνει την ψήφο του εκεί που αναμένεται ή αναμένουν οι επικυρίαρχοι, εντάξει, να την ρίξει.
Για να το κάνουμε αυτό που λες, Βαγγέλη, χρειάζεται καταρχάς μία ανεξαρτησία, μία αυτάρκεια, μία στρατιωτική αυτοδυναμία. Η Ελλάδα δεν έχει τίποτα από όλα αυτά. Και σκέψω ότι πριν από 10-12 χρόνια, ναι, Νάτσος, με τόσα βίσματα λέει ο Hot Νάτσος, πώς θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Άρα έπιασες την ρίζα του προβλήματος κατευθείαν εσύ. Ο Βαγγέλης είπε κάτι, αλλά εσύ έπιασες τη ρίζα. Διότι ένα πράγμα είναι να κλεγόμαστε συνέχεια για αυτούς που κυβερνάνε, και ένα άλλο είναι να λέμε μετά, μπαμπά, θείο, μπορείς να με βάλεις εκεί? Εμείς το κάνουμε, παιδιά. Ο Γερμανός, ξέρετε, δεν θα το κάνει. Θα το κάνει ο Νότιος Ευρωπαίος. Ο Γερμανός δεν το κάνει, ο Νορβηγός δεν το κάνει. Άσε που δεν θα το ζητήσει αυτός που θέλει την εξυπηρέτηση, και να το ζητούσε, αυτός που είναι να την κάνει θα την κάνει πολύ πιο δύσκολα από ότι εδώ στην Ελλάδα. Εντάξει, οπότε τα τόσα βίσματα που αναφέρει ο Hot Νάτσος φυσικά και αφορούν όλους μα όλους τους Έλληνες οι οποίοι θέλουν να βολεύονται σε κέραιες θέσεις και φυσικά να πληρώνονται αδρά, πολλές φορές μάλιστα μην κάνοντας και σχεδόν τίποτα. Εντάξει, ποιες είναι οι προοπτικές, παιδιά? Οι προοπτικές είναι μεγάλες. Αν αναλογιστεί κανείς ότι η παγκόσμια αγορά διαστήματος, προσέξτε αυτά που έλεγα πριν, αναπτύχθηκε κατά μέσο όρο με ρυθμό 6,7% την περίοδο 5 μέχρι 2017, με σχεδόν διπλάσιο δηλαδή ποσοστό συγκριτικά με την μέση ποσοστιαία αύξηση της παγκόσμιας οικονομίας, η οποία είναι 3,5%, αγγίζοντας τα 309 δισεκατομμύρια συνολικά το 2017. Όπως καταλαβαίνετε, ξέρουν πάρα πολύ καλά πού το πηγαίνουν. Αυτοί που κυβερνάνε τους ψηφίζουν, ήθελες να πεις, γράψεις ψηφίζουν, τους ψηφίζουν κιόλας οι μάζες. Είναι μεγάλη κουβέντα, Βαγγέλη, τρομερά μεγάλη κουβέντα. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο απ' όλα? Το χειρότερο είναι να μην υπάρχουν άλλες επιλογές, ξέρεις. Διότι όταν σου λένε έχεις την επιλογή να ψηφίσεις, πρόσεξε, τον Ναζί, τον Φιλορώσο, καταλαβαίνετε ποιοι είναι, τον Φιλοαμερικάνο και τον τρελό, δεν σου αφήνουν και πολλές επιλογές να πεις ότι θα διαλέξω αυτόν ο οποίος αγαπάει την Ελλάδα, ο οποίος θέλει να αναδείξει την αρχαιολογία, την ιστορία, ο οποίος θα το κάνει αυτό με όμορφο και κομψό τρόπο, όχι σαν πορωμένος. Έτσι, σε καμία περίπτωση δεν μου αρέσει η πόρωση, αλλά μου αρέσει να πέφτουν κονδύλια εκεί που πρέπει να πέσουν, μόρφωση, γνώση, επιστήμη, μαθηματικά, εντάξει, αρχαιολογία, αρχαιογνωσία, αρχαιοαστρονομία, να πέφτει εκεί το βάρος, απλά να διατηρούμε και παράλληλα την ψυχραιμία μας και εμείς ως Έλληνες. Υπάρχουν και άλλοι λαοί στον κόσμο, δεν είμαστε οι μόνοι μας, οι οποίοι επίσης και πολλές φορές μας έχουν βοηθήσει, έτσι. Πάρα πολλές φορές μας έχουν βοηθήσει πολλοί λαοί. Εντάξει, και δεν αναφέρομαι στις κυβερνήσεις τους φυσικά, αναφέρομαι στους ιδιώτες οι οποίοι έρχονταν εδώ επειδή αγαπάνε αυτή την ιδέα που βγάζει, παιδιά, η Ελλάδα. Εντάξει, τι είναι η Ελλάδα? Η Ελλάδα για αυτούς κάτι είναι. Είναι κάποιες αξίες. Είναι π.χ. η ισοτιμία μεταξύ του άντρα και της γυναίκας. Είναι η ευκαιρία του να χτίσεις μια βιβλιοθήκη. Είναι του να πιστεύεις σε ό,τι θέλεις. Εντάξει, δηλαδή να μπορούμε να είμαστε ελεύθεροι δημοκράτες, αλλά ταυτόχρονα, παιδιά, να μπορούμε να προασπιζόμαστε την δημόσια ασφάλεια, τρομερά δύσκολο αυτή την εποχή, και ταυτόχρονα να μπορούμε και να φυλάμε και τα ελληνικά μας τα σύνορα, το οποίο επίσης είναι τρομερά δύσκολο. Λοιπόν, τι λέει τώρα ένας φίλος? Ποτέ η γη είναι επίπεδη, και βάζει και ένα smiley από δίπλα. Παιδιά, το ίδιο ακριβώς μου είπε και την προηγούμενη εβδομάδα ο κύριος Γρηγόρης. CK, καλησπέρα καταρχάς. Εντάξει, ο καθένας
πραγματικά μπορεί να πιστεύει ό,τι μα ό,τι θέλει. Αυτό ακριβώς είπα και την προηγούμενη εβδομάδα. Θα ήθελα να κάνουμε γι' αυτό κάποια στιγμή ένα live, έτσι. Μ' άρεσε το σπάλι που βάλε. Λοιπόν, να κάνουμε ένα live, διότι έχω ακούσει πάρα πολλά. Πιστέψτε με, αν πιστεύετε ότι δεν πέρασε αυτό από μπροστά μου, είστε γελασμένοι. Λοιπόν, χώρα του φωτός, λέει ο Βαγγέλης. Πολύ σωστός. Λοιπόν, έχω ασχοληθεί, παιδιά, πάρα πολύ και με την θεωρία της επίπεδης γης. Έχω ακούσει πάρα πολλά. Έχω διαβάσει πάρα πολλά, τα οποία σηκώνουν τουλάχιστον 1 με 2 βιντεάκια. Δηλαδή, ένα βίντεο γιατί υποστηρίζετε ότι η γη είναι επίπεδη, και κάποια στιγμή να κάνουμε ακόμα ένα βίντεο γιατί υποστηρίζετε ότι η γη δεν είναι επίπεδη, είναι στρόγγυλη. Λοιπόν, να έχουμε δηλαδή 2 διαλόγους, 2 διαφορετικά βίντεο, και να ακούσουμε τι πιστεύει ο καθένας. Hot, αυτό που λες για την κάμερα μάλλον έχει να κάνει καθαρά με το δίκτυο. Αν και να φανταστείς, το έχω συνδεδεμένο με το Ethernet, οπότε δεν ξέρω, ο Βαγγέλης κάτι έπαθε και βγάζει ότι στεναχωριέται. Δεν ξέρω το γιατί. Η κάμερα σου λέει λίγο κολούσε. Δεν μπορώ να καταλάβω πού μπορεί αυτό να οφείλεται. Εγώ με βλέπω κανονικά πάντως, παιδιά. Λοιπόν, και να κλείσω, παιδιά, αυτό το άρθρο, μπαμ μπαμ, και να προχωρήσουμε στα επόμενα 2, τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Διότι όσοι ήταν από την αρχή στο κανάλι, το είχα πει ότι θα ασχολούμαστε πάρα πολύ με το διάστημα και με την αστρονομία. Μπορεί να μην είμαι αστρόνιο, εντάξει, πλην όμως επειδή με ενδιαφέρουν πάρα πολύ, τα βγάζω στην αέρα. Λοιπόν, τι ακριβώς γίνεται, παιδιά, στην Ευρώπη τώρα. Στην Ευρώπη η βιομηχανία διαστήματος απασχολεί πάνω από, προσέξτε, 231.000 πολύ εξειδικευμένους ανθρώπους, και το 2017 είχε συνολικό κύκλο εργασιών 62 δις. Δηλαδή, βιάζονται να βγουν από την γη, παιδιά. Κάποιοι θέλουν να φύγουν από τη γη, να ανακαλύψουν μέταλλα, εντάξει, να τα εκμεταλλευτούν, και φυσικά, όπως είπαμε, τους ενδιαφέρει και η απίκηση, διότι έχει αρχίσει και γίνεται τρομερά, πώς να το πω, μη βιώσιμος ο πλανήτης σε κάποια σημεία. Ο κόσμος έχει αρχίσει και φοβάται. Και εξάλλου είναι και το άλλο, ότι ο κόσμος θέλει απλά να σηκωθεί και να φύγει, παιδιά. Κάποιοι θέλουν απλά να σηκωθούν και να φύγουν. Να πάνε να φτιάξουν μια δικιά τους χώρα. Έτσι, κάποιοι θέλουν να σηκωθούν, να φύγουν από τη γη και να φτιάξουν έναν πλανήτη, τον οποίο θα τον ονομάσουν Elon ή θα τον ονομάσουν Musk, και θα είναι οι πρώτοι άπικοι. Και θα φτιάξουν μια απικία με δικούς τους νόμους, π.χ. όλοι δικαιούστε να κυκλοφορείτε γυμνοί. Εντάξει, δεν θα υπάρχουν δηλαδή αυστηροί νόμοι και τέτοια, θα είναι εκεί μεταξύ τους. Βέβαια, όπως ξέρουμε, όσο θα πληθύνονται και όσο θα αυξάνονται οι εγκέφαλοι, τόσο η ανθρώπινη βλακεία θα ξαναεπικρατήσει και θα ρημάξουν και εκείνους τους πλανήτες. Λοιπόν, 231.000 άνθρωποι, 62 δις, παιδιά. Συνολικός κύκλος εργασιών. Εντάξει, το 17. Μιλάμε για πολύ χρήμα. Πέφτει πολύ χρήμα. Όσο για τη χώρα μας, η ελληνική διαστημική βιομηχανία, παιδιά, αποτελείται, προσέξτε, ούτε αυτό το ήξερα και μου προκαλεί τεράστια εντύπωση, από περίπου 45 εταιρείες. Πού είναι, δηλαδή πού βρίσκονται, που απασχολούν 2.800 άτομα, μπράβο σας, και πραγματοποιούν τζίρο της τάξης των 183 εκατομμυρίων ευρώ. Καθόλου άσχημα, παιδιά, για την Ελλάδα των μνημονίων, για την Ελλάδα που πέρασε Τρόικα, Μόικα και ένα σωρό άλλα τέτοια σκατά, καθώς επίσης και για την Ελλάδα του COVID. Λοιπόν, και όπως, παιδιά, σας είχα υποσχεθεί, Βαγγέλη, βλέπεις, είμαι πάρα πολύ καλά στο χρόνο μου, είμαι στα 45 λεπτά, εντάξει, και προχωράμε πάρα πολύ καλά. Στο είπα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε με αυτήν την τέλεια ανακάλυψη που έγινε. Γίνονται συνεχώς, παιδιά, τρομερές ανακαλύψεις. Τρομερές. Ζούμε σε μια εποχή όπου ανακαλύπτουν οι άνθρωποι όλο ένα και πιο τρελά
και εφάνταστα πράγματα στο σύμπαν μέσω των τηλεσκοπίων, αλλά μέσω και αυτών των αποστολών που έχουν κάνει στο διάστημα. Λοιπόν, εντοπίστηκε, παιδιά, πλανήτης, κουράστηκα τα μάτια μου, λευκός νάνος που μπορεί να φιλοξενεί ζωή. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι υπάρχει ένας πλανήτης, να βάλω λίγο και το παράθυρο με τις ομιλίες σας, που θα μπορούσε να είναι κατοικήσιμος κοντά σε έναν ήλιο που πεθαίνει. Εφόσον επιβεβαιωθεί, παιδιά, θα πρόκειται για την πρώτη φορά που ένας πιθανός κατοικήσιμος πλανήτης θα έχει βρεθεί σε τροχιά γύρω από έναν λεγόμενο λευκό νάνο. Τι άλλο δηλαδή θα ακούσουμε? Ο πλανήτης εντοπίστηκε σε αυτό που θεωρείται κατοικήσιμη απόσταση, εντάξει, από το θνήσκον άστρο, δηλαδή τον ήλιο που πεθαίνει, καθώς η τροχιά του δεν είναι ούτε υπερβολικά μακριά, ούτε υπερβολικά κοντά, και έτσι η θερμοκρασία της επιφανείας του πρέπει μάλλον να είναι βιώσιμη. Αυτό σημαίνει πως θα μπορούσε ανά πάσα στιγμή, αν και εφόσον αυτό επιβεβαιωθεί, να φύγει μια αποστολή με ανθρώπους και να πάνε εκεί να απικήσουν τον εν λόγω πλανήτη. Εντάξει, απλά το μόνο το οποίο πρέπει οι άνθρωποι, παιδιά, να τελειοποιήσουν θα ήταν, αν π.χ. ένα ταξίδι διαρκεί 100 ή 200 χρόνια, πρώτον, το διαστημόπλοιο να μην πάθει κάποια ζημιά, και δεύτερον, πώς θα κρυοσυντηρηθούν οι οργανισμοί των ανθρώπων και δεν θα γεράσουν εκεί που είναι να πάνε. Η σχετική μελέτη, παιδιά, δημοσιεύτηκε στις μηνιαίες ανακοινώσεις της Royal Astronomical Society. Ο καθηγητής J. Φαρίχη του University College του Λονδίνου, ο οποίος ηγήθηκε της μελέτης, είπε ότι η παρατήρηση ήταν εντελώς νέα για τους αστρονόμους. Και λέει, είναι η πρώτη φορά που έχει βρεθεί οτιδήποτε στην κατοικήσιμη ζώνη ενός λευκού νάνου. Και έτσι υπάρχει η πιθανότητα ζωής σε έναν άλλον κόσμο. Για όσους δεν πιστεύουν σε αυτά. Λοιπόν, ενώ τα πολύ μεγάλα αστέρια προκαλούν μαύρες τρύπες όταν πεθαίνουν, τα μικρότερα, όπως ο δικός μας ήλιος, γίνονται λευκοί νάνοι αστέρια που στην ουσία τι γίνεται? Έχουν εξαντλήσει όλα τα καύσιμα στον πυρήνα τους και έχουν χάσει τα εξωτερικά τους στρώματα. Εντάξει, αυτοί λοιπόν οι ήλιοι, σαν τον δικό μας, είναι πιο φιλόξενοι για ζωή, μας λέει το άρθρο. Εντάξει, σύμφωνα με το BBC πάντως, έχουν συνήθως το μέγεθος ενός πλανήτη και εκπέμπουν ένα μπλε λευκό φως όταν σχηματίζονται για πρώτη φορά. Ο πλανήτης, παιδιά, αυτός απέχει 117 έτη φωτός από τη Γη, θεωρείται ότι είναι 60 φορές πιο κοντά στο αστέρι από ότι ο πλανήτης μας στον ήλιο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι θα μπορούσε να είναι κατοικήσιμος και ότι χρειάζονται 117 έτη φωτός για να φτάσεις εκεί. Δεν είναι καθόλου κοντά, δηλαδή, παιδιά, δεν είναι καθόλου κοντά. Και μακάρι να μπορούσαν να έρθουν αυτοί πιο γρήγορα, δηλαδή, και να μην πάμε εμείς. Εντάξει, να μας κάνουν το χατήρι, δηλαδή, να έρθουν αυτοί. Διότι για εμάς δεν ξέρω αν και κατά πόσον θα ήταν τόσο εύκολο. Και προχωράω, παιδιά, τώρα, ότι ανακαλύφθηκε αστεροειδής με 3 φεγγάρια. Εντάξει, άλλη μια πολύ ωραία είδηση πριν κλείσουμε το σημερινό. Αστρονόμοι ανακάλυψαν για πρώτη φορά στο ηλιακό μας σύστημα όμως έναν αστεροειδή, ο οποίος, παιδιά, συνοδεύεται από 3 φεγγάρια. Πρόκειται για τον 130 Ηλέκτρα στην ζώνη των αστεροειδών μεταξύ Άρεος και Δία, ο οποίος φαίνεται πως είναι τετραπλός. Αναφέρει εδώ πέρα, παιδιά, ότι μέχρι στιγμής έχουν εντοπιστεί περισσότεροι από 150 αστεροειδείς που έχουν 1 ή 2 δορυφόρους. Εντάξει, η Ηλέκτρα, παιδιά,
ανακαλύφθηκε το 1873, ο αστεροειδής δηλαδή, εντάξει. Είναι ένα μεγάλο, στην ουσία, είναι ένας μεγάλος οβάλ αστεροειδής, ο οποίος έχει μήκος 160 μίλια και ο οποίος συμπληρώνει μια τροχιά πέριξ του ήλιου κάθε 5 χρόνια. Εντάξει. Το 2003 είχε ανακαλυφθεί ο πρώτος δορυφόρος του και το 2014 ο δεύτερος. Και τώρα ανακαλύφθηκε ότι έχει και τρίτο δορυφόρο. Εμείς έχουμε έναν, το φεγγάρι μας. Οι ερευνητές έκαναν, παιδιά, την ανακάλυψη με το πολύ μεγάλο τηλεσκόπιο, αν καταλαβαίνω καλά θα λέγεται Very Large Telescope, το οποίο είναι του Ευρωπαϊκού Νοτίου Παρατηρητηρίου στην Χιλή. Εντάξει, αυτά, παιδιά, για σήμερα. Βλέπετε ότι υπάρχει πάρα πολύ ψωμί ακόμα μπροστά μας. Έχουμε να δούμε πάρα πολλά τα επόμενα χρόνια, δηλαδή όσοι θα έχουν υπομονή, καταρχάς και όσοι πιστεύουν σε αυτό, γιατί ο φίλος μας ο CK είπε ότι η γη είναι επίπεδη και καλά έκανε. Ο καθένας μπορεί να πιστεύει φυσικά ό,τι θέλει, διότι όπως πάντα το είχα πει και την προηγούμενη φορά, μένει να το δεις με τα δικά σου τα μάτια και μένει φυσικά να αποδειχθεί. Είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα το ένα με το άλλο. Παρόλα αυτά όμως, επειδή το σημερινό βίντεο αφορούσε αυτό το συγκεκριμένο γεγονός, δηλαδή αν πήγαν οι Έλληνες και αν θα πάνε ποτέ στο διάστημα, εντάξει, ξέρουμε ότι με τον κύριο που βλέπετε στην οθόνη σας πήγαν, απλά δεν πήγε ποτέ αποστολή η οποία να είχε Έλληνες από την Ελλάδα. Τι είναι, Βαγγέλη? Ένα έτος φωτός ισοδυναμεί με... Τώρα ο Βαγγέλης έριξε την ρουκέτα, εντάξει, έβγαλε δηλαδή, στόχευσε και έριξε. Ένα έτος φωτός, λέει ο Βαγγέλης, ισοδυναμεί... ήρθε και ο Nobody. Λοιπόν, στο τέλος ήρθα, ναι. Λοιπόν, φίλε μου Nobody, δεν ξέρω αν το ανέφερα, 10 η ώρα ξεκινάνε όλα τα live. Τα live τα μεγάλα, τα συσσαγωγικά, τα σοβαρά, τα κάνω 10 η ώρα. Ενδιάμεσα μες την ημέρα πετάω και κάνα 2 έτσι, για να μην χάνουμε την επαφή. Λοιπόν, λέει ο Βαγγέλης, γιατί έχει σημασία αυτό που είπε τώρα θέλει να με λίγο έτσι να με τσιγκλίσει, να με τσιτώσει, να με φτιάξει. Ένα έτος φωτός, με έστειλες, ισοδυναμεί με 9,4607 τρισεκατομμύρια χιλιόμετρα. Δηλαδή μόνο που το λέμε μπορείτε να φανταστείτε πόσο μακριά είναι. Άρα, παιδιά, στην παράμετρο που ανέφερα πριν, ότι πρέπει να ταξιδέψουμε με ασφάλεια εκεί που να πάμε και πρέπει να κρυοσυντηρήσουμε τα σώματα για να δημιουργηθεί η αποικία, θα πρέπει οπωσδήποτε να προσθέσουμε και την τρίτη, η οποία πιστεύω πως είναι και η σημαντικότερη, ταχύτητα. Πώς θα πάμε τόσο μακριά? Διότι ωραία όλα αυτά που λέμε, μαύρες τρύπες, μαύρες τρύπες, μαύρες τρύπες, μαύρες τρύπες, ή εκείνο που παίρνει άλλος, πού είναι, δεν έχω τώρα εδώ πέρα, που παίρνει άλλος το χαρτί και το μαζεύει στα δύο και το τρυπάει. Τι ωραίο, παιδιά, δηλαδή στις ταινίες φαντάζει τόσο εύκολο να γίνει, να πας δηλαδή να ταξιδέψεις από το ένα μέρος του σύμπαντος στο άλλο. Τώρα, παιδιά, πριν κλείσουμε, να πούμε και 2 κουβέντες για τους υπτάμενους δίσκους, για τα άτια. Θέλετε? Λοιπόν, δηλαδή, τι θέλω να πω. Υπάρχει περίπτωση να τηλεμεταφορά, Βαγγέλη, τηλεμεταφορά, διακτηνισμός, έτσι, αν το λέμε καλά, διακτηνισμός. Ήδη υπάρχει και η ελληνική λέξη για αυτό το πράγμα, δια και ακτίνα. Λοιπόν, μπορούμε λοιπόν, παιδιά, να διακτηνιστούμε? Βαγγέλη, ναι. Τηλεμεταφορά, μπορούμε δηλαδή να διασπάσουμε στην ουσία τα ανθρώπινα μόρια και να τα στείλουμε κάπου
Για να τα στείλουμε όμως κάπου, δεν πρέπει εκεί να υπάρχει ένας δέκτης. Άντε από εδώ θα έχουμε τον πομπό, θα το στείλουμε κάπου. Εκεί δεν πρέπει να υπάρχει ένας δέκτης για να το υποδεχτεί το υλικό μας στο σώμα, να το υλοποιήσει ξανά. Διότι, παιδιά, μην γελιέστε, ήμουν και είμαι τεράστιος φαν του Star Trek, όπως και του Star Wars, όπως και οτιδήποτε είναι διαστημικό, οτιδήποτε, τα βλέπω όλα. Η ιδέα είναι φανταστική, αλλά σκεφτείτε ότι θα πρέπει να δημιουργηθεί μια τεχνολογία τέτοια και είναι πάρα πολύ δύσκολο να φανταστούμε πώς θα μπορούσαν να βάζουν δηλαδή τα coordinates, εντάξει, τις συντεταγμένες, τις συμπαντικές, να το πούμε συντεταγμένες, όχι απαραίτητα λέει ο Βαγγέλης, αλλά παίζουμε με ποιον τρόπο, γιατί τώρα μου κάνεις να κολλάει ο εγκεφαλός μου. Μου λες κάτι που ενδεχομένως με πιάνεις, εξαπίνεις και ίσως να μην το ξέρω. Λοιπόν, θα περιμένω οπωσδήποτε αυτό το σχόλιο σου. Άτια, παιδιά, δίσκοι. Τώρα αυτό θα το συζητήσουμε έτσι εντελώς δηλαδή μεταξύ μας. Να στείλουμε τον Κούλι στο διάστημα, λέει ο Χότνατσος. Νομίζω ότι θα ήταν ο καλύτερος υποψήφιος. Διπλωμάτης, πολιτικός, έτσι. Τα φέρνει βόλτα, έχει και το ύφος. Παίρνει εκεί και το υφάκι. Λοιπόν, λέει ο Nobody, ο οποίος άργησε σήμερα να συνδεθεί, ο φίλος μου. Ο Γκιόλβα σε ένα βίντεο είπε έναν τρόπο που βρήκε για να ταξιδεύουμε γρηγορότερα από την ταχύτητα του φωτός. Δεν θυμάμαι λεπτομέρειες. Επίσης, ο Γκιόλβας είχε πει ότι ο Ολυμπός ήταν ενδεχομένως ένα αστρόπλιο. Έχω κάποια βίντεο, παιδιά, στο κανάλι σχετικά με τα αρχαία αστρόπλια. Όσοι δεν τα έχετε δει, είναι νομίζω 3 ή 4, 3 είναι σίγουρα, όπου μιλάω για την τεχνολογία που αναφέρει, προκατακλυσμιαία σίγουρα, που αναφέρει ο Όμηρος στην Ηλιάδα. Δέστε τα αυτά τα βίντεο, είναι φοβερά. Είναι νομίζω από 10 μέχρι 20 λεπτά το καθένα, σε μια playlist που έχω φτιάξει. Αν θέλετε και δεν έχετε κουραστεί, να μπω να δω και πώς λέγεται η συγκεκριμένη playlist. Ένα λεπτό λίγο. Το ένα λέγεται, παιδιά, πετούσαν οι θεοί πριν το κατακλυσμό. Είναι γύρω στα 20 λεπτά και 30 κάτι δευτερόλεπτα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ποιοι και πότε έχτισαν τις πυραμίδες της Γκίζας. Εντάξει, όπου κάνω μέσα σαφέστατη αναφορά για το ποιοι ενδέχεται να ήταν. Και το τρίτο είναι η απαγορευμένη τεχνολογία του Ποσειδώνα, υπτάμενο υποβρύχιο. Και παιδιά, είναι καταπληκτικές οι αναφορές που κάνει ο Όμηρος. Ο Όμηρος ή οι Όμηροι, ήταν πολλοί. Πόσοι ήταν? Αυτά τα 3-4 βίντεο που έχω στην playlist, μπείτε στο κανάλι, επιλέξτε να πάτε κάπου προς τα κάτω. Υπάρχουν τα βίντεο αυτά στην playlist, στις λίστες αναπαραγωγής. Είναι φοβερά. Πιστεύω θα σας αρέσουν. Τώρα, τελικά αυτό που λέγαμε πριν, παιδιά, για τους υπτάμενους δίσκους. Τι ακριβώς πιστεύετε πως είναι? Λέει ο Hot, θα είναι ο πρώτος πολιτικός που θα πάει στο διάστημα. Ενώ ο Βαγγέλης λέει, υπάρχει και η διαστρέβλωση του χρόνου στον χώρο. Αυτό υπάρχει, ναι. Αυτό νομίζω, Βαγγέλη, που λες πρέπει να είναι κάτι παρόμοιο με αυτό που έγινε στο Interstellar σχετικά με την βαρύτητα που έπαιξε, εντάξει, στο Tesseract, εκεί πέρα στο τεσσαράκτιο, που νομίζω ότι με τον κύβο που είχε μπει και είχε κάνει εκεί πέρα διάφορα ο Μάθιου Μακόναχη. Λοιπόν, αναφορικά, παιδιά, με τους δίσκους είναι πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Άλλος λέει υπάρχουν και σε πίνακες του 15ου και του 14ου αιώνα. Άλλος λέει υπήρχαν από πάντα. Άλλος λέει τους ανάπτυξαν οι Ναζί και αργότερα οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι με reverse engineering, δηλαδή με χρήση αντίστροφης τεχνολογικοποίησης. Εντάξει, δηλαδή βρήκαν κάποια πράγματα. Πολύ ωραία ταινία, λέει ο Βαγγέλης. Είναι η αγαπημένη μου, να ξέρεις. Τη θεωρώ κορυφαία του είδους της. Για να μην πούμε για τη μουσική
του Hans Zimmer, η οποία σκίζει και είναι λες και την έφτιαξε για κάθε στιγμιότυπο της ταινίας. Είναι πραγματικά καταπληκτικό το τι ακριβώς έχει καταφέρει και έχει κάνει ο Zimmer μαζί με τον άλλον κορυφαίο Christopher Nolan, παιδιά. Ο Nolan γυρίζει μία ταινία κάθε 3-4 χρόνια, όπως και ο Daniel Day-Lewis παίζει κάθε 3-4 χρόνια σε μια ταινία, αλλά όταν το κάνει σκίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση ο Christopher Nolan να φτιάξει μια ταινία που να μην είναι επική. Και μιλάμε ότι ο τύπος ξοδεύει, νομίζω, για κάθε ταινία, παιδιά, 100 με 200 εκατομμύρια. Άσχετα το ότι παίρνει πίσω 500, 700, 800 εκατομμύρια επιστροφή, αυτό είναι άλλο. Αλλά ο τύπος είναι, παιδιά, κορυφή. Αυτό που λες, Βαγγέλη, θα μπορούσε να γίνει, αλλά νομίζω πως θα πρέπει να αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο τις γνώσεις μας περί φυσικής και μαθηματικών. Και εδώ είναι ακριβώς που θα θυμηθείτε το προηγούμενο βίντεο που κάναμε. Το έχω δει το Dune, Hot Nachos. Έχω δει το παλιό, έχω δει και το ενδιάμεσο. Έχουν βγει και υπερσύγχρονα πλέον Dune. Έχω δει αρκετά. Αυτό που αναφέρει ο Hot Nachos είναι, νομίζω, με τον πλανήτη τον που είναι σαν έρημος και καραβαλάν κάτι σκουλίκια. Τέτοια φάση δεν είναι? Αν μπορώ καλά να θυμηθώ το Dune. Αυτό είναι, με τον Μαχντή. Έτσι, με τα μπλε μάτια. Περιμένω λίγο να σκάσει η απάντηση του Hot Nachos, να δω τι θέλει να μου πει σχετικά με το Dune. Και, παιδιά, να το κλείσω το θέμα αυτό με τους δίσκους. Θα το δούμε και σε επόμενα επεισόδια. Κβαντική φυσική, λέει ο Βαγγέλης. Ναι, έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας ακόμα για την κβαντική φυσική. Πάρα πολύ δρόμο. Χρειαζόμαστε μαθηματικούς και χρειαζόμαστε χρειαζόμαστε 10 Τέσλα, 10 Καραθεοδωρή για να μπορέσουμε, παιδιά, αυτά όλα να τα αναπτύξουμε. Παιδιά, οι πτάμενοι δίσκοι τους έχουν δει, υποτίθεται, και πιο παλιά. Δεν ξέρω τι ακριβώς συνέβαινε πιο πριν. Κάποιοι μάλιστα είχαν φτάσει στο σημείο να ισχυριστούν ότι μας έρχονται ή μας επισκέπτονται από άλλους πλανήτες. Άλλος είχε πει ότι υπήρχαν από ανέκαθεν στη Γη και είναι στην ουσία κάποια απομεινάρια αρχαίας τεχνολογίας που έχει επιβιώσει. Φανταστική θεωρία, την οποία την είχε κάνει ένας Έλληνας επιστήμονας στο Χαρδαβέλα. Αν είστε πιο νέοι από μένα, είμαι 36. Όταν ο Χαρδαβέλας έκανε εκπομπές, είχε βγει ένας τυπάς φοβερός, δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά του, γύρω στα 60, ο οποίος είχε, παιδιά, υποστηρίξει το εξής τρελό, ότι οι πτάμενοι δίσκοι υπάρχουν παντού σε όλο τον κόσμο, φυσικά και στην Ελλάδα, και υπάρχει περιοδικότητα αναφορικά με το κάθε πότε τους βλέπουμε, κάθε πότε βγαίνουν, εντάξει, και από πού περνάνε. Και αυτό σε λέγε πως είναι, αυτό το πράγμα συμβαίνει κυκλικά. Συμβαίνει συνέχεια, δεν σταματάει. Υπάρχει δηλαδή μια αέναη ροή αυτών των υπτάμενων δίσκων. Εντάξει. Και ίσως, λένε κάποιοι, μπόρεσαν και ρίξαν κάποιον από αυτούς τους δίσκους, κάποιοι, έκαναν reverse engineering, την αρχαία τεχνολογία, εντάξει, και έφτιαξαν μετά τα πρώτα Χανεμπού, οι Γερμανοί, και αργότερα φυσικά σήμερα έχουν φτιάξει τρελά πράγματα σήμερα, παιδιά. Την ημέρα που θα ανεβάσω το βίντεο τι είδε ο θετικός στον ουρανό της Γερμανίας το 2003, και τότε έγινε, πάρτε χάπια. Δεν σας λέω τίποτα άλλο. Όταν θα ανεβάσω εκείνο το βίντεο, να είστε έτοιμοι. Δεν σας λέω τίποτα άλλο. Στο τέλος του Interstellar, λέει ο Nobody, με το τεσσεράκτιο που λες, ναι, προσωπικά είναι τρομακτικό. Όχι από το ότι ήταν μόνος στα ξένα, αλλά επειδή τραντάζει λίγο το νου. Κοίταξε να δεις κάτι. Είναι όχι απλά τρομακτικό. Εγώ όταν είδα αυτή τη σκηνή που λέει τώρα ο Nobody, μόνος μέσα σε έναν υπερκόσμο, μόνος σε έναν κύβο, μόνος στο σύμπαν εκείνη τη στιγμή, μαζί με ένα ρομπότ. Παιδιά, ο Μάθιου εκείνη τη στιγμή ήταν μόνος του μαζί με ένα ρομπότ. Δεν είχε πλέον άνθρωπο μαζί του, είχε ένα ρομπότ.
Έτσι. Το θυμάστε αυτό? Ο Τάρς. Λοιπόν, εκείνος ήταν που του έκανε παρέα και του έλεγε τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, τώρα που είπες Τέσλα, λέει ο Nobody, ελπίζω να ξέρεις ότι κανονικά λέγεται Νικόλαος ο Θεσσαλός. Μην χτυπάς στη φλέβα. Το έχω ψάξει πάρα πολύ καλά το θέμα. Nobody. Ετοιμάζω ένα πάρα πολύ μεγάλο βίντεο. Αυτό που λες κράτησέ το, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα. Το έχω ακούσει και από έναν στην Κρήτη να το υποστηρίζει. Το έχω ψάξει ακριβώς επειδή το υποστήριξε πάρα πολύ, με πάρα πολύ σθένος ένας κριτικός. Το ψάξα. Παρόμοιο βίντεο έκανα με τον Απολέοντα, ξέρετε. Εντάξει, και εκεί είχαμε πολλά πρόοπτα. Εγώ κατέληξα στο ότι όλοι του οι πρόγονοι ήταν Ιταλοί, ενώ ο Λεκάκης κατέληξε στο ότι είναι Έλληνας. Είναι πολύ δύσκολη κουβέντα, πολύ δύσκολη κουβέντα. Πραγματικά δυσκολεύεσαι να βγάλεις άκρη, διότι αυτές οι εποχές, παιδιά, 17ος, 18ος, έχουν τρομερές δυσκολίες στην απόδειξή τους. Εγώ θα πω και τις δύο τις πλευρές Nobody, και αν ήταν και αν δεν ήταν, και ποιο είναι το συμπέρασμα το τελικό και πού καταλήγουμε, διότι να ξέρεις υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία υπέρ, πάρα πολλά στοιχεία υπέρ και πάρα πολλά στοιχεία κατά. Ποτέ δεν είναι κάτι ούτε λευκό ούτε μαύρο. Πάντα συνήθως, ειδικά στην ιστορία, όλα είναι γκρι. Εντάξει. Τι θα γινόταν αν ο Κούλης ήταν στο διάστημα? Λέει ο Hot Nachos. Βλέπω εδώ μέχρι και οι φλέβες μου πετάχτηκαν. Δεν μπορώ ούτε να το φανταστώ. Λοιπόν, Βαγγέλη, το σύμπαν είναι ένας αιώνιος κύκλος. Κάθε τέλος είναι μια νέα αρχή και κάθε αρχή είναι το τέλος. Πάρα πολύ ωραία. Το έθεσες. Αυτό είναι και η ελληνική αλλά και η ινδική μυθογνωσία. Εντάξει. Και οι δύο οι λαοί το υποστηρίζουν πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Ότι δηλαδή ότι υπάρχει δηλαδή η αρχή και το τέλος και το ενδιάμεσο είναι αυτό το όνειρο που ζούμε τώρα. Γιατί ο Γιάννης ο Θετικούλης σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Αυτά τα ξέρετε, έτσι. Δηλαδή στο έτσι έχουμε φύγει. Και όλα αυτά που βλέπετε τώρα τριγύρω σας διαγράφονται ως διαμαγείας από τον δικό μας έλογο νου, διότι πεθαίνουμε εμείς. Οι άλλοι όμως συνεχίζουν και ζουν μέχρι να γίνει ένα μπαμ και να σβήσουν όλα. Ο Δημήτρης λέει για τον Χαρδαβέλα, λες τον Πάλμο τον Μουσάτο? Όχι. Δημήτρη, δεν ήταν ο Πάλμος. Τον Πάλμο τον θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Δεν ήταν νομίζω ο Πάλμος. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Ο Μιχάλης λέει, καλησπέρα Μιχάλη, τι να κάνουμε να πάμε στο διάστημα? Έχει κάτι που δεν το έχει εδώ? Ναι, σίγουρα έχει κάτι που δεν το έχει εδώ. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν νομίζω να είναι τα πάντα όπως είναι στη Γη. Εγώ πιστεύω ότι τα πάντα είναι εντελώς διαφορετικά και κάθε πλανήτης θα έχει τη δικιά του ζωή, την δικιά του νέκρα, αλλά και τα δικά του ζωάκια και τα δικά του φυτά. Δημήτρη, νομίζω πως δεν ήταν ο Χαρδαβέλας. Ο Πάλμος. Ο Πάλμος ήταν ένας χοντρός μουσάτος, ο οποίος μάλιστα πληροφορήθηκα ότι πριν από λίγα χρόνια πέθανε κιόλας. Ήταν ένας άλλος ερευνητής, κοντοκουρεμένος ήταν και δεν είχε καθόλου μουσια. Αν μπορέσω και το βρω, παιδιά, αξίζει να το μιλήσουμε, διότι είναι πάρα πολύ τρελή η πληροφορία, διότι αυτός ο τυπάς έλεγε και για τον Όλυμπο, έλεγε και για το, νομίζω το Τέναρο στη Ρόδο, το λέω καλά, δεν ξέρω, έλεγε και για την Κρήτη, εντάξει, είχε πολλές αναφορές δηλαδή. Σε λίγα χρόνια θα γίνονται τα Hunger Games, λέει ο Hot Nachos. Θα ελέγχονται από το διάστημα, αυτό θέλεις να πεις, και θα είναι εδώ οι άλλοι? Διότι αν θυμάσαι και στο The Truman Show, για το οποίο θέλω επίσης να κάνω ένα ξεχωριστό αφιέρωμα, The Truman Show, παιδιά, πόσο μέσα έπεσε αυτή η ταινία, η έδρα τους των επικυρίαρχων ήταν στο φεγγάρι, ξέρετε, το θυμάστε? Και νομίζω πρωταγωνιστής ήταν ο Ed Harris.
Από τους αγαπημένους μου. Λοιπόν, η Ινδική διδασκαλία είναι από τη διδασκαλία του Διόνυσου. Μου βάζεις δύσκολα, πάρα πολύ δύσκολα. Ξέρω σίγουρα ότι κάποια στιγμή Έλληνες και Ινδοί είχαν έρθει πάρα πολύ κοντά, και δεν μιλάω μόνο για την εκστρατεία ή για τις εκστρατείες των Διονύσων ή των Ηρακλέων. Τρομερά δύσκολο να αποδειχθεί αυτό, Βαγγέλη. Τρομερά δύσκολο να αποδειχθεί, διότι το έχω ψάξει πάρα πολύ καλά. Υπάρχει ένα ζευγάρι στο κανάλι, Κατερίνα Κώστας νομίζω, ή Κωστής, οι οποίοι μου είχαν ζητήσει πάρα πολλές φορές να κάνω βίντεο για την άφιξη των Ελλήνων πριν τον Μέγα Αλέξανδρο στην Ινδία, αλλά δεν μπόρεσα να βρω επαρκή στοιχεία. Σίγουρα υπήρξε κάποια στιγμή μια διεπαφή μεταξύ των δύο λαών. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος για αυτό που σου λέω, διότι υπάρχουν πολλά που ταιριάζουν. Αλλά παιδιά, όπως βλέπετε, επειδή έχω εντρυφήσει πάρα πολύ στην Ινδική μυθολογία, να φανταστείτε, έχω διαβάσει τα 2/3 της Μαχαμπαράτα, εντάξει, είναι εντελώς άλλος κόσμος, παιδιά. Είναι εντελώς άλλος κόσμος, εντελώς άλλη φιλοσοφία. Δεν την ασπάζομαι στο 100%. Έχουν τα τους, αλλά έχουν και πολλά στραβά και σε πολλά σημεία διαφέρουν. Όμως υπάρχει ένας ερευνητής στην Ελλάδα, ο οποίος μέχρι πριν από λίγα χρόνια έγραφε για το Τρίτο Μάτι, το οποίο ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο περιοδικό. Το διάβαζα σχεδόν κάθε μήνα και έχω διαβάσει πολλά άρθρα που μου άνοιξαν τα μάτια. Και αν κυκλοφορεί ακόμα, παιδιά, διαβάστε το. Έχει 4,90 αλλά αξίζει. Έχει φοβερούς αρθογράφους. Έλεγε λοιπόν ένας από αυτούς ότι υπάρχουν τεράστιες ομοιότητες ανάμεσα στην Ring Veda και την Ηλιάδα, αν θυμάμαι καλά. Προσέξτε όμως τώρα. Η Ring Veda είναι γύρω στο 2.500 π.Χ. Η Ηλιάδα γράφτηκε το 900-800 και αναφέρεται στο 1400-1300 βάσει του Τσικριτζή και των εκλήψεων της σελήνης 1337 π.Χ. έγινε η άλωση της Τρίας. Άρα μιλάμε για ένα κενό 1300 ετών από τότε που γράφτηκε η Ring Veda. Τι θέλει να πει όμως ο αρθογράφος, παιδιά, ο συγκεκριμένος, ξέρετε? Τι ήθελε να πει? Ήθελε να πει ότι υπήρχαν στοιχεία στη Μαχαμπαράτα πανομοιότυπα με την Ηλιάδα, και αυτό σήμαινε ότι οι δύο λαοί είχαν έρθει σε επαφή παλαιότερα, αλλά και ενδεχομένως ότι οι Ίωνες επιστήμονες της εποχής του Ομήρου, ή να πούμε καλύτερα, παιδιά, των Ομήρων, διότι εγώ πιστεύω πως πρόκειται για συγγραφική ομάδα Ιώνων επιστημόνων. Δεν θα μπορούσε ένας άνθρωπος να έχει τόσες πολλές γνώσεις, ποίησης, ιστορίας, γενεολογικών δέντρων, μυθογνωσίας, ταξιδιών που είχαν γίνει, πολεμικές γνώσεις, γαστρονομικές γνώσεις. Αποκλείεται, παιδιά, όλα αυτά να τα έκανε ένα άτομο. Αποκλείεται. Μιλάμε για ολόκληρη συγγραφική ομάδα, η οποία είχε στη διάθεσή της γραπτά, τα οποία τα πήρε από τα λεγόμενα μουσεία. Οι μούσες και τα σημερινά μουσεία δεν είναι τυχαίος όρος στον Όμηρο. Μιλάμε για ζωντανά αρχεία. Αυτά ήταν οι μούσες, οι 9. Ζωντανά αρχεία, εντάξει, τα οποία τα πήραν κάποιοι, ποιοι? Οι Όμηροι, εντάξει,
η συγγραφική ομάδα λοιπόν και συνέθεσε, παιδιά, αυτά τα απίστευτα στιχάκια, τα οποία είναι ποίηση, και έφτιαξαν μια ολόκληρη ιστοριομυθολογία μέσω ποίησης. Αυτό το 900 και το 800 π.Χ. Όποιος το κάνει αυτό σήμερα, εγώ του δίνω... Τι του δίνω? 3 από τους μισθούς μου. Μιλάμε για τέτοια τεράστια ικανότητα οι άνθρωποι που τα έκαναν. Και ας μην ξεχνάμε ότι ο Όμηρος, οι Όμηροι, είχαν επίσης αστρολογικές γνώσεις. Πέραν δηλαδή των όσων άλλων. Εντάξει, είχαν αστρολογικές και αστρονομικές γνώσεις. Δεν ήταν δηλαδή καθόλου μα καθόλου τυχαίοι αυτοί που γράψανε την Ηλιάδα. Και δεν νομίζω να ήταν τυχαίοι και αυτοί που γράψανε την Ινδική, την Ring Veda. Το σπίτι σου, λέει. Δεν έχω σπίτι. Νομίζω πως 3 μισθοί θα ήταν αρκετοί. Εντάξει, αν το κάνανε οι μισοί YouTubers στην Ελλάδα, νομίζω πως θα μπορούσαμε να γράψουμε όχι μία Ηλιάδα ακόμα, άλλες 5-10. Το θέμα ποιο είναι? Ότι μπορούμε να φτάσουμε στο επίπεδο του Ομήρου. Πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Μπορούμε να φτάσουμε στην εικονιζόμενη, την Ιπατία, για την οποία επίσης θα κάνουμε ένα live, όπου θα μιλήσουμε πώς ακριβώς έγινε βήμα-βήμα. Εντάξει, γιατί έγιναν 3 βήματα προκειμένου να δολοφονηθεί. Δεν έγινε ένα μόνο, έγινε σταδιακά αυτό όλο. Από κάπου ξεκίνησε, κάπως συνεχίστηκε και έφτασε ο όχλος να κάνει ό,τι έκανε. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω πως με αυτά και με αυτά πιστεύω πως τα είπαμε όλα σήμερα. Αναφερθήκαμε στους αρχαίους, αναφερθήκαμε στον Έλληνα ποντιακής καταγωγής Έλληνο-Ρώσο, ο οποίος πήγε στο διάστημα με την ελληνική σημαία. Μιλήσαμε, λίγο κουραστικό ήταν, για τις ελληνικές εταιρείες οι οποίες συμμετέχουν πλέον ενεργά, έτσι. Λοιπόν, στην ΕΖΑ, για την Ιπατία έχει βγει η ταινία Αγκόρα, λέει ο Nobody. Πολύ σωστά το λες. Θα μιλήσουμε για την Ιπατία, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Σε αυτό το live που θα γίνει για την Ιπατία θα ήθελα και μία φορά θα ήθελα να μπουν και γυναίκες. Τρελαίνομαι. Να μπουν και γυναίκες. Δεν έχουν οι γυναίκες στόμα. Δεν έχουν στόμα να μιλήσουν. Απορώ καμιά φορά. Τι κάνουν οι γυναίκες? Τι κάνουν? Όλη μέρα TikTok. Δεν έχουν στόμα να μιλήσουν. Δεν έχουν νου να δουν κάποια πράγματα, να διαβάσουν, να μας πούν αυτές ποια ήταν η Ιπατία. Λοιπόν, τέλεια ταινία, λέει ο Βαγγέλης. Εγώ εξοργίζομαι που δεν ασχολούνται οι γυναίκες με τις επιστήμες, με την τεχνολογία, με τη φιλοσοφία, και το έχουν αφήσει, και άντε να πω ότι ασχολούνταν τόσο πολύ πια με τα σπίτια τους και με την ανατροφή των παιδιών τους, θα πω ψέματα. Αλλού πάει πλέον η βαλίτσα στην εποχή μας. Καλό θα ήταν να τα έχουμε όλα. Όλα. Εντάξει, να μπορούμε λίγο να κρατάμε ένα επίπεδο, διότι αν θέλουμε να συγκριθούμε με τους Ευρωπαίους και να πούμε ότι είμαστε αντάξιοι τους, θα πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα εμείς σαν άντρες από τη συμπεριφορά μας προς τις γυναίκες, αλλά και οι γυναίκες προς τα παιδιά τους και προς τους άντρες. Και για να γίνει αυτό πρέπει οι γυναίκες να έχουν αυτό. Εγώ δεν λέω ότι εγώ έχω, προσπαθώ όμως. Αλλά όλα ξεκινάνε από το πόση προσπάθεια κάνεις. Δεν κάνεις ένα κανάλι θετική ντοπαμίνη, λέω εγώ τώρα, όπως θες πες το, έτσι, και περιμένεις ότι θα γίνεις αστέρι μέσα σε μια μέρα. Εγώ έχω ξεσκιστεί, παιδιά. Έχω πραγματικά ξεσκιστεί. Διότι μιλάμε, έχω κάνει πάνω από 150 βίντεο. 150. Οι συνδρομητές μου είναι μόνο 2.500. Και αν δείτε, υπάρχει ένας Τούρκος στην Γερμανία,
ο οποίος βγαίνει κάτω από ένα χαλί, κάτω από ένα κιλίμι, σκεπασμένος. Το έχω ξαναπεί αυτό, έτσι. Το έχω ξαναπεί. Έχει 2-2,5 εκατομμύρια συνδρομητές και κάνει τον τραμπάκουλα. Βγαίνει κάθε απόγευμα και τρομάζει τον κόσμο κάνοντας το τερατάκι. Και αυτός ο άνθρωπος έχει πάνω από 2-2,5 εκατομμύρια ακόλουθους. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, τι θέλω να πω, δεν είναι ο κόσμος όλος έτοιμος για γνώση. Δεν θα μπουν όλοι στη θετική ντοπαμίνη και στον τάντεκ και στον αγωγή, ο οποίος έχει καναλάρα, ή στο εξώνιο ή στις φρικτορίες, προκειμένου να πάρουν γνώση και να μοιραστούν τη γνώση τους με τους άλλους. Όχι. Ο πιο πολλής κόσμος δεν τον νοιάζει ούτε ο διπλανός του, ούτε το σύμπαν, ούτε η γη, ούτε η μόλυνση του περιβάλλοντος, ούτε αν θα γίνουμε καλύτεροι, ούτε αν μπορεί να αφήσει το σώμα του και να πάει να ταξιδέψει σε άλλο κόσμο. Εμένα με ενδιαφέρουν όλα αυτά. Εντάξει. Εγώ π.χ. τώρα μπορεί να τελειώσω, να πάω στο δωμάτιο, να βάλω μουσική π.χ. από το Batman και να αρχίσω να κάνω 1 ώρα αναπνευστικές ασκήσεις. Τις κάνω, μου διάζει το σώμα μου και είναι σαν να έχω πάρει LSD. Φεύγω. Λοιπόν, για 1 ώρα. Η εμπειρία είναι τρομακτική. Εντάξει. Αισθάνεσαι σαν να φεύγεις από αυτόν τον κόσμο. Ο Wim Hof έχει πει ότι το κατάφερε και έφυγε. Κάνοντας ασκήσεις αναπνοής. Έφυγε. Μοιήθηκε από διάφορα συμπαντικά όντα, του είπαν 5-10 πράγματα και από τότε τι έκανε ο Wim Hof? Αποφάσισε, μην ξεχνάς, ναι, μην ξεχνάς και τον ομηρικό κύκλο. Βέβαια, είναι κορυφαίοι. Φίλε, είναι κορυφαίοι οι άνθρωποι. Ο ομηρικός κύκλος, έλεγα για τον Wim Hof, δεν θα το ξεχάσω. Ο ομηρικός κύκλος, φίλε, είναι, νομίζω ότι λες και βρήκα ανθρώπους που κινούμε ακριβώς στο ίδιο μήκος κύματος. Τόσο πολύ. Πραγματικά απίστευτοι. Αυτούς και αν αξίζει, παιδιά, να τους βλέπετε. Νομίζω πως δεν τους έχω βάλει ακόμα στα επιλεγμένα μου κανάλια στην αρχική μου σελίδα. Θα τους βάλω όμως, διότι είναι κορυφαίοι. Είναι νομίζω διάφορα άτομα από τη Θεσσαλονίκη. Και να ξέρετε ότι όταν τελειώσει αυτή η πανδημία επιτέλους, έχω επικοινωνήσει με τον ομηρικό κύκλο και θέλουμε να κάνουμε συνεργασίες, διότι είναι στη Θεσσαλονίκη και μου το πρότειναν και θέλουμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να πούμε κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν υποθεί μέχρι στιγμής, διότι όπως ξέρετε, όταν ενώνεις δυνάμεις με κάποιον άλλον, είτε αυτός είναι ο αγωγή, είτε ο Ντάντεκ, είτε οποιοδήποτε, φυσικά και διάφορα άλλα πολλά κανάλια, έτσι, τα οποία απλά δεν έχω προλάβει να ασχοληθώ, τότε μπορείς να κάνεις θαύματα, παιδιά. Εντάξει, γι' αυτό σας λέω συνέχεια, καλό είναι να ασχολείστε με τον εαυτό σας. Πρώτα με εσάς, μετά με τους συγγενείς, το περιβάλλον σας, τη δουλειά σας και ούτω καθεξής. Όποιος κάνει εργασία πάνω στον εαυτό του, μόνο κέρδη έχει. Και πριν κλείσω, παιδιά, γιατί έχουμε φτάσει σχεδόν στο τέλος, να ξαναεπενθυμίσω να δείτε κάποια από τα βιντεάκια, τουλάχιστον τα πιο δημοφιλή στο κανάλι, να δείτε τα βιντεάκια με την αρχαία τεχνολογία που είχαν οι θεοί πριν από τον κατακλυσμό, εντάξει, και να κλείσω με τον Wim Hof αυτό που έλεγα, εντάξει, ότι καταφέρνοντας να κάνει αυτές τις υπεραναπνοές, αυτές τις ασκήσεις, μπόρεσε, έφυγε από το σώμα του, εντάξει, είδε διάφορα πράγματα, διάφορα όντα και του είπαν ότι πρέπει να έρθει ξανά στη γη και να επικοινωνήσει με τους ανθρώπους και να τους δώσει τις τεχνικές αναπνοής, οι οποίες είναι πάρα πολύ χρήσιμες για να μην κρυώνει κάποιος, αλλά και για να φεύγεις από το σώμα σου. Λέει ο Nobody, αυτό που λες φεύγεις, νομίζω ότι το έπαθα τον περασμένο Φεβρουάριο και ένιωσα σαν να βγήκα εκτός χρόνου. Δεν συνέβη με αναπνοές, αλλά αποφασιστικότητα. Σεβαστό και πολύ ωραίο. Φυσικά, γιατί όχι. Μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Ο Einstein π.χ. Το μόνο που έκανε ήταν
είχε μια πρακτική η οποία λεγόταν Gedanken, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα, όπου χρησιμοποιούσε μόνο τη φαντασία και τις σκέψεις του και έφευγε και του έρχονταν μετά η επιφύτηση. Ενώ ο Βαγγέλης λέει ο ομηρικός κύκλος και η αγωγή έχουν κάνει κοινά βίντεο. Ναι παιδιά, είναι μια πάρα πολύ ωραία τακτική το να συνεργάζεσαι με άλλα κανάλια. Εγώ δεν ξέρω για μένα ποιος μιλάει και τι λέει, δεν είμαι καθόλου κομπλεξικός και το έχω ξαναπεί ότι δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα. Καλά είναι ότι έρχεται από έσοδα, οποιοδήποτε το δέχεται, αλλά είναι η δεύτερη μοίρα. Εγώ όλους τους πενεύω παιδιά. Δεν ξέρω ποιος με πενεύει και τι συζητάει ή αν έχει ακουστεί ποτέ το όνομά μου, αλλά εγώ τους πενεύω όλους διότι είναι πραγματικά φοβεροί. Επίσης είναι φοβερός νομίζω ο ιστορικός περιηγητής. Έτσι κάνει καταπληκτικά βίντεο. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά παιδιά, Βαγγέλη, Nobody, δεν ξέρω αν είναι ακόμα μέσα ο Νάτσος, ο Hot Νάτσος, με αυτά και με αυτά πήγε πάνω από μία ώρα το βίντεο. Είχαμε πει θα είναι σίγουρα 45 λεπτά με μία ώρα, το είχα απολογίσει. Πήγε όμως σχεδόν 1,5 διότι καθίσαμε και κάναμε διάλογο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, να σας βλέπω κιόλας και να κάνουμε το live ακόμα πιο ζωντανά, αλλά πιστεύω πως ακόμα και αυτό είναι ωραίο. Ο Nobody λέει μήπως λες το lucid dreaming που έκανε ο Τέσλα για να λύνει προβλήματα? Όχι νομίζω, διότι το lucid dreaming είναι να κοιμάσαι. Κοιμάσαι, πέφτεις για ύπνο, σκέφτεσαι κάτι πριν κοιμηθείς και το ονειρεύεσαι. Το έχω κάνει και αυτό. Ο Einstein ήταν ξύπνιος και τι έκανε απλά? Υπερδιαλογιζόταν στην ουσία. Έσβηνε δηλαδή τα μάτια του και έμενε πολλές ώρες ακόμα δεν Νάτσος. Λοιπόν, και στην ουσία τι έκανε? Πολλές ώρες σκέφτονταν ένα πράγμα μέχρι να του έρθει. Δηλαδή αν έλεγε π.χ. πώς θα πετάξω ρε εσύ, πώς θα πετάξω, κάθονταν πόσες ώρες εκεί. Ο Einstein παιδιά ήταν στόκος. Εκτός από ηλίθιος και βλάκας, γιατί ήταν και θα το ανεβάσω σε λίγες μέρες τι έκανε και για ποιο λόγο ήταν ηλίθιος και βλάκας, και στο thumbnail που θα χρησιμοποιήσω δεν θα πω ηλίθιος και βλάκας, θα πω το άλλο με τα 3α και θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά το γιατί. Ήταν στόκος στο σχολείο. Δεν είχε ιδέα. Θα σας δείξω τι βαθμούς είχε πάρει. Αλλά αυτό το πράγμα παιδιά, αυτό με τις σκέψεις το έκανε πάρα πολύ καλά. Και νομίζω οι επιστήμονες βρήκαν ότι μια περιοχή στον εγκέφαλό του ήταν 15% πιο πρισμένη, πιο αυξημένη από τον μέσο κοινό άνθρωπο. Ο Βαγγέλης λέει προσωπικά το έχω καταφέρει 4 φορές μόνο με την σκέψη μετά από πολύ συλλογισμό. Λοιπόν, ενώ ο Κώστας Βαρσάμης, καλησπέρα Κώστα, λέει σιγά τον επιστήμονα, τον Einstein, αυτά που έκλεψε τον έκαναν διάσημο. Ενώ ο Nobody λέει μαμάκιας. Ξέρεις γιατί? Ο καθένας από εσάς παιδιά μπορεί να μπει τώρα και να δει πως συμπεριφέρονταν στη γυναίκα του, αλλά επειδή είναι κάτι που με τις γυναίκες με τσιγκλάει λίγο έτσι, δεν μου αρέσει να τις συμπεριφέρεις άσχημα, θα το βγάλω σαν βίντεο και θα τα πούμε και μεταξύ μας. Να δούμε τι έχουμε να πούμε. Εντάξει, διότι ήταν απάνθρωπος. Τώρα κάποιοι λένε μάλιστα ότι η πρώτη γυναίκα, η Μάριτς, η Σερβίδα, ήταν αυτή που του άνοιξε τα μάτια. Αυτό με προέτρεψε παιδιά. Ποια άλλη πιστεύετε? Ποια άλλη? Ελάτε, πείτε μια γνώμη. Ποια πιστεύετε πως με προέτρεψε να ψάξω να βρω ποια ήταν η Μιλένα Μάριτς? Η Γεωργία Νακοπούλου φυσικά. Εννοείται, για ακόμα μια φορά. Η οποία έλεγε ψάξε να δεις ότι αυτή ήταν ο εγκέφαλος στην ουσία. Αυτή ήταν ο εγκέφαλος. Με τον Καραθεοδωρή είχε άλλη συνεργασία, έπαιρνε άλλα πράγματα από τον Καραθεοδωρή, είχε πάρει άλλα πράγματα από την Μάριτς
Και σε συνδυασμό με την τρομερή τεχνική που χρησιμοποιούσε, μπόρεσε και έφτασε σε αυτό το σημείο. Άκου τι λέει ο Νάτσος. Ποιος είναι πιο έξυπνος, λέει, ο Κούλης ή ο Αϊνστάιν? Άσε, το ξέρω ήδη. Ο Κούλης. Εγώ το πιστεύω, να ξέρεις. Εγώ το πιστεύω. Γιατί ο Κούλης γιατί ο Κούλης πήρε καλύτερους βαθμούς στο σχολείο από τον Αϊνστάιν. Είμαι σίγουρος. Λοιπόν, λέει ο Nobody, οι γυναίκες πιστεύω ότι αξίζουν ξεχασμένο σεβασμό, δηλαδή παραπάνω από όσο νομίζουμε. Nobody, να σου πω κάτι, είναι και σε αυτές όμως, είναι στο χέρι τους. Σύμφωνοι, παίζει ρόλο και εμείς. Τι κάνουμε, πώς τις βλέπουμε, πώς τις αντιμετωπίζουμε. Αλλά αν δεν έχουν από μόνες τους την δύναμη, το σθένος, την ικανότητα προς πάλι, δεν θα τα καταφέρουν ποτέ. Θα πρέπει να γίνει σε παράλληλη σύμπνοια. Διότι αν θέλουμε οι σημερινές Ελληνίδες να φτάσουν στο τόσο τις αρχές, θα πρέπει να αρχίσουν να διαβάζουν πιο πολύ φιλοσοφία, να ασχολούνται πιο πολύ με τη μουσική, ασχολούνται, δεν λέω, όχι όμως με αυτό, με τα όργανα, θα πρέπει να αθλούνται και θα πρέπει να σταματήσουν να έχουν αυτήν την θρησκευτική μυσαλλοδοξία. Εντάξει, αυτό πρέπει να φύγει. Λοιπόν, λέει ο Κώστας, ήταν γυναικάς, κυκλοφορούσε τσίτσιλος στο σπίτι, ποτέ δεν έκατσε με άλλους επιστήμονες να ανταλλάξει απόψεις. Χώρια τις δεκάδες επώνυμες καταγγελίες ότι έκλεψε πατέντες. Βλέπετε. Όχι στην πατριαρχία, αλλά όχι και στη μητριαρχία, λέει ο Βαγγέλης. Σύμφωνοι, παιδιά. Νομίζω πως ούτε και το ένα, αλλά ούτε και το άλλο είναι καλό. Αν και, Βαγγέλη, ποια κοινωνία στην Ευρώπη είναι μητριαρχική? Και θα σου πω κάτι ακόμα. Υπάρχουν υπόνοιες ότι οι οικογένειες των μηνύων, των πρωτοελλήνων, ήταν μητριαρχικές. Όπως και οι πρωτοελληνικές οι οικογένειες στην υπόλοιπη Ελλάδα. Ας την Κρήτη. 100%. Αλλά μιλάμε για όλες τις υπόλοιπες. Εντάξει, να μείνω όμως στο σχόλιο του Κώστα, παιδιά. Γυναικάς, όντως γυναικάς. Παντρεύτηκε μετά από την Μάριτς, παντρεύτηκε την πρώτη του ξαδέλφη, την Έλσα. Εντάξει. Ποτέ δεν έκατσε με άλλους επιστήμονες. Ναι, ας πούμε, δηλαδή αυτό είναι πραγματικά φοβερό, έτσι. Δεν έκατσε με άλλους επιστήμονες, διότι είχε ένα είδος αγοραφοβίας, ντροπαλοσύνης, παράξενος, ακοινώνητος. Είχε πολλά τέτοια, να ξέρετε, ο Αϊνστάιν. Λοιπόν, τι λέει ονόματι, που διάβασα ότι κάποτε το μάκρος των μαλλιών των γυναικών δήλωνε πόσο σοφία κουβαλάνε. Βλέπε και στην Αίγυπτο τους άνδρες με περούκες. Ναι και ναι. Το είχα διαβάσει αυτό που λες, αν και δεν είχα ρίξει ποτέ ιδιαίτερο βάρος. Δεν ξέρω σε ποιες άλλες κοινωνίες μπορεί να ίσχυε το συγκεκριμένο. Σίγουρα κορυφαίες γυναίκες πρέπει να είχαν και οι Ινδοί και οι Κινέζοι, παιδιά. Οι δύο πολιτισμοί που σέβομαι πολύ, αν και οι Ινδοί έχουν και τα παράξενά τους. Λοιπόν, παιδιά, πολύ ωραίο το σημερινό, πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω πως καλύψαμε σχεδόν τα πάντα από την τωρινή κατάσταση της διαστημικής έρευνας στην Ελλάδα. Έτσι, είπαμε πάρα πολλά. Σας πρότεινα ποια βίντεο να μπείτε να δείτε. Μιλήσαμε μέχρι και για τον Einstein, για τον οποίο θα κάνουμε και ειδικά αφιερώματα. Είπαμε τι θα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Έπεται και τιμολόγηση του ονόματος Αχιλλέας, που είναι εντυπωσιακή. Έχω βρει κάποιες αναφορές στο Facebook για το όνομά του που είναι πραγματικά κορυφαίες και αξίζει να τις δούμε, παιδιά, και να τις αναλύσουμε, αλλά θέλω να συμμετέχετε. Όταν κάνουμε τιμολογήσεις,
Όπως προχθές ο Τάσος, ο φίλος μου του Ατζόγλου, που βγήκε και είπε τη γνώμη του σχετικά με το Οδυσσεύς, ακριβώς. Ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Αν σου φαίνεται, Τάσο μου, ότι ο Οδυσσεύς σημαίνει οδεύω, αυτός που οδεύει προς το σεβασμό, κανένα πρόβλημα. Γιατί να απορριφθεί εντελώς σαν θεωρία, αν και σημαίνει, αν και βγαίνει σύμφωνα με τους ετυμολόγους από το οδύσσομαι. Έτσι, ο καθένας έχει το δικαίωμα να πετάει την δική του πρόταση. Εντάξει, διότι άκουσα από μερικούς να λένε δεν πρέπει κανένας να λέει τίποτα αν δεν έχει γνώση. Όχι παιδιά, ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει και μετά, αφού κάνει ο καθένας τον δικό του απολογισμό, να παίρνει τα δικά του στοιχεία από το συγκεκριμένο βίντεο και από τη συγκεκριμένη γνώση. Πιστεύεις ότι ο Κούλης είναι καλύτερος από τον Τσίπρα? Ναι. Μάλιστα. Δύσκολη ερώτηση. Σαν ολική κυβέρνηση ή σαν προσωπικότητα? Διότι σαν προσωπικότητες πιστεύω πως και οι δύο δεν με συγκινούν. Σαν κυβέρνηση, πρόσεξε, του ποιοι κρύβονται. Τελικά όταν ήρθα δεν τελείωνες, λέει, δεν υπονοώ κάτι. Όχι. Απλά ήρθες στην κουβέντα nobody και τράβηξε πολύ. Αυτό έγινε. Ήρθες, πέταξες τις ρουκέτες σου, εντάξει, τις Stinger, και κράτησε παραπάνω. Γιατί σκέψω ότι ήμασταν σχεδόν έτοιμοι να το κλείσουμε. Αλλά εφόσον μπήκες και έριχνες ρουκέτες, έπρεπε να το διονύσουμε το καλό. Πιστεύω πως η κυβέρνηση του Κούλη, σαν σύνολο εγκεφάλων, είναι καλύτερη από το Τσίπρα. Το πιστεύω 100%, χωρίς τοποθέτηση είμαι αυτό είμαι εκείνο. Το πιστεύω. Και πιο πολύ θα το πω, όσοι με ξέρουν το έχω πει 200 φορές, θα το ξαναπώ, Πιερακάκης. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Τίποτα. Πιερακάκης. Ο άνθρωπος που όχι απλά άλλαξε το ψηφιακό περιβάλλον της χώρας, όχι απλά εξυγχρόνισε μια καθυστερημένη και μια απαρχιωμένη και ηλίθια ελληνική γραφειοκρατία, την έχει τελειοποιήσει, την έχει κάνει φινλανδικό υπόδειγμα, αν όχι φινλανδικό σκανδιναβικό, την έχει φέρει σε άλλο επίπεδο. Οι Τούρκοι παιδιά τον βλέπουν και πραγματικά πιστεύω ότι τώρα τρώνε τα νύχια τους. Έχει κάνει τρελά πράγματα. Τρελά πράγματα. Ο τύπος νομίζω τι έκανε, κάθε μέρα από μία βελτίωση στην ψηφιακή διακυβέρνηση, κάθε μέρα και από κάτι καινούριο. Όσοι δουν πώς ήταν η Ελλάδα ψηφιακά πριν 10 χρόνια και πώς έγινε το διάστημα 20-22 θα πω, όχι 19, 20-22, θα δουν ότι έχει γίνει τεράστια πρόοδος. Λοιπόν, λέει ο Nobody, ο Κούλης Γκαντεμοπούλης πούλησε κάτι όπως ο Τσίπρας το όνομα της Μακεδονίας. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, όχι. Φυσικά και όχι, και εμείς που είμαστε στη Μακεδονία αυτό δεν το συγχωρούμε ποτέ. Ποτέ. Ξέρεις τι σημαίνει ποτέ? Γιατί ο Μαρκογιαννάκης, Μιχάλη, δεν έχω ασχοληθεί με τον Μαρκογιαννάκη. Δεν έχω γνώμη. Να πω το πάνω καταρχάς. Με τίποτα παιδιά, με τίποτα. Όχι απλά μόνο δεν έγινε αυτό. Όχι απλά μόνο δεν έδωσε όνομα στους Βόρειο Μακεδόνες ψευδοσλάβος σκατοφάρα, διότι δεν έχουν καμία σχέση με μας. Με μοναδική εξαίρεση ότι ένα 10% είναι εκδιοχθέντες Έλληνες. Το υπόλοιπο είναι Ρωμά, Αλβανοί, είναι Σλάβοι, Βούλγαροι. Δεν έχουν καμία σχέση με εμάς. Απορώ πως έγινε αυτό. Μακεδονία γη ελληνική, εννοείται. Διότι το να κατέχεις ένα γεωγραφικό κομμάτι μιας περιοχής, τι σημαίνει δηλαδή? Ότι σε κάνει ιδιοκτήτη της, σε κάνει συνεχιστή της. Δηλαδή αν σήμερα παιδιά οι Βούλγαροι πάρουν τη Θράκη, μπορούν να ιδρύσουν δικό τους κράτος, το οποίο θα λέγεται Βουλγαρική Θράκη. Μπορούν. Θα το πω 500 φορές. Μπορούν.
έχουν το δικαίωμα να κάνουν κάτι τέτοιο? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Έτσι. Νομίζω πως είναι το πιο μεγάλο σφάλμα που έκανε ποτέ και έβαλε τα φόπλακα, έβαλε σφοδρή τα φόπλακα στο να μην ξαναβγεί ο συγκεκριμένος και το δικό του κόμμα. Διότι είναι κάτι που πιστεύω δεν το συγχώρησαν όχι μόνο οι Μακεδόνες, όχι μόνο οι Θρακιώτες, όχι μόνο όσοι είναι κοντά σε εμάς τους Μακεδόνες που είμαστε σκυλιά αναφορικά με τον πατριωτισμό. Νομίζω τους τύχησε πάρα πολύ πολιτικά, παιδιά. Δεν ήξερε μάλλον τι έκανε. Ή εξελέγει από τους φίλους μας απέναντι ή τους Γερμανούς μόνο και μόνο για να γίνει αυτό. Εντάξει. Για να μπορέσει δηλαδή να πάρει αυτή η χαζοχώρα, η ανύπαρκτη, αυτό το όνομα, παιδιά. Είναι απίστευτο. Καταλήξαμε φυσικά τώρα, παιδιά, από το διάστημα να συζητάμε για τη Βόρεια Μακεδονία, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς, παιδιά, αυτά είναι πράγματα τα οποία συμβαίνουν, έτσι. Συμβαίνουν. Δηλαδή ο άλλος πουλάει. Βγαίνει στην εξουσία για να πουλήσει. Τι εννοώ να πουλήσει? Να δώσει, να χαρίσει. Εντάξει. Και αυτό έχει συμβεί πολλές φορές. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση, παιδιά, όχι. Ο Κούλης μπορεί να είναι γκαντεμοπούλης. Όχι. Δεν πούλησε σε καμία περίπτωση όπως ο Τσίπρας την Βόρεια Μακεδονία, ο Μητσοτάκης. Έτσι. Λέει ο Μιχάλης, εγώ είδα η Μακεδονία μεγάλωσε και άμα λάμψει την δίνουμε, και άμα λάχει την δίνουμε και στους Τούρκους. Εγώ είδα η Μακεδονία μεγάλωσε και άμα λάχει, γιατί προφανώς το ψ είναι δίπλα στο χ, λάχει την δίνουμε και στους Τούρκους. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι θέλει να πει ο Μιχάλης. Λοιπόν, παιδιά, άρα λοιπόν, παιδιά, κλείνω στην ουσία με τον Nobody. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν έγινε κάτι τέτοιο, τουλάχιστον από την τωρινή. Για το Μαρκογιαννάκη θα ήθελα, Μιχάλη, να το πούμε κάποια στιγμή σε επόμενο επεισόδιο, αν και θα κάτσω να ψάξω, γιατί όταν μου ρίχνει κάποιος κάτι, κάθομαι και το ψάχνω. Δεν το αφήνω να περάσει δηλαδή έτσι στο βρόντο και στο φλου. Λοιπόν, και το αναζητώ. Παιδιά, αυτά για σήμερα. Σας κράτησα σχεδόν 2 ώρες παρά. Τα είπαμε όλα όσα ήταν να πούμε. Από μένα, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για την παρουσία σας. Σας εύχομαι όλους να έχετε ένα καλό βράδυ. Αν θέλετε μπορείτε να συνεχίσετε με κάποιο από τα βίντεο της θετικής ντόπας και τα ξαναλέμε σε επόμενο επεισόδιο. Κάτσε, δεν κλείνω, κάτι λέει ο Nobody. Σε ένα χάρτη, από 1 ώρα πήγαμε στις 2, λέει ο Βαγγέλης, σωστά. Σε ένα χάρτη η Ελλάδα είχε τις σημερινές μισές, Βουλγαρία, Αλβανία, Φύρομ και από τον Εύρο ως τα στενά του Βοσπόρου. Και θα σου πω λίγο κάτι, γιατί κάποιοι λένε διάφορα. Οι Έλληνες αυτά τα μέρη πέρασαν από πολλά χέρια. Διότι λέει ο άλλος, μισό Βαγγέλη, μισό. Διότι λέει ο άλλος, άμα είναι έτσι να πάρουμε και τη Μασσαλία. Εντάξει. Άμα είναι έτσι να πάρουμε και τη Μασσαλία, να πάρουμε και τη Λισαβόνα. Ελληνικές απικίες είναι. Να πάρουμε και την Νότια Γαλλία, να πάρουμε και την Ιταλία, να πάρουμε και την Τουρκία. Λοιπόν, όλες αυτές, παιδιά, οι περιοχές που ανέφερα τώρα, συν αυτές που αναφέρεις Nobody, πρωτοκατοικήθηκαν από Έλληνες. Πρωτοκατοικήθηκαν από Έλληνες. Αλλά βάσει του διεθνούς δικαίου, μεγάλη Ελλάς, μεγάλη ιδέα, ναι, αλλά Βαγγέλη, αλλά βάσει του διεθνούς δικαίου και βάσει της ηθικής και βάσει των αρχών που διέπουν τον ελληνικό πολιτισμό, δεν μπορείς να γίνεις τώρα ξαφνικά μεγάλο ιδεατιστής, διότι θα γίνεις ταυτόχρονα και σοβινιστής. Αν διεκδικήσεις όλα αυτά που ανέφερα τώρα μόλις εγώ και αυτά που ανέφερε ο φίλος μας ο Nobody, συν το βασίλειο της Βακτριανής, το κατακτήσαμε εκείνο. Δεν το πρωτοκατοικήσαμε όμως. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Θα γίνει χαμός. Οπότε θα πήγαινε πάρα πολύ. Εντάξει. Λοιπόν, άρα νομίζω ότι τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι Έλληνες, παιδιά? Ας λίγο
λίγο ας ξυπνήσουμε, ας ταρακουνηθούμε λιγάκι. Νομίζω πως το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι αυτά τα σύνορα που έχουμε τώρα. Εντάξει, τα σύνορα που έχουμε τώρα. Ας τα κρατήσουμε και ας μεγαλώσουμε πρώτον τον πληθυσμό μας εδώ, δεύτερον τον απόδημο ελληνισμό και τρίτον την ήπια ισχύ της Ελλάδας που είναι ο πολιτισμός μας. Και σε αυτό φυσικά μετράει και το διάστημα, διότι δεν είναι λίγο ότι 24 Έλληνες πέρασαν την επόμενη φάση για να μπουν σαν αστροναύτες στην ΕΖΑ και μακάρι κάποιος από αυτούς να τα καταφέρουν. Λοιπόν, ο Λίκαγος λέει τώρα άρχισες να μπαίνεις στο νόημα, φίλε μου. Πιο απ' όλα, καταρχάς τώρα σε βλέπω, δεν ξέρω αν σχολίαζες τόση ώρα, αλλά ή δεν τα βλέπα, ή αν είδες το βίντεο και τι είδες. Αφού η Δελφή είναι το κέντρο του πλανήτη, γιατί δεν λέμε δώστε μας τα ενία του πλανήτη? Nobody. Δεν είναι μόνο η Δελφή το κέντρο του πλανήτη. Λοιπόν, η μόνη δικαιολογία που έχετε είναι ότι έχει το χρήμα, κατά τα άλλα είστε πολύ γλιώδεις τύποι. Αλλά να γλύφουμε και τον Κούλι, τι άλλο? Ας πάω να πέσω στα λιοντάρια καλύτερα. Δεν θα το σχολιάσω αυτό, διότι Μιχάλη μου, στο έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, δεν μου αρέσει η αντιπαράθεση. Δεν μου αρέσει. Είμαι δημοκρατικός, αλλά δεν μου αρέσει η αντιπαράθεση. Και επειδή ακριβώς τέθηκε το ερώτημα ποιος από τους δύο είναι καλύτερος, εγώ το είπα προσωπικά, διότι ξεκάθαρα εφόσον ο Κούλης δεν πούλησε τη Βόρεια Μακεδονία, την Βόρεια Μακεδονία το όνομα και το έδωσε ο Τσιπράκος, και εφόσον ο Κούλης υπερασπίστηκε τον Εύρο και τα νησιά, ο Κούλης, το λιμενικό, ο στρατός, η αστυνομία, όλοι, και εφόσον ο Εύρος δεν έπεσε, και εφόσον ο Ερντογάν πήγε να κάνει αυτήν τη μεγάλη την τρέλα που πήγε να κάνει, και εφόσον στέκεται ακόμα η Ελλάδα όρθια και δεν έχει πλημμυριστεί με 1,5 εκατομμύριο λάθρο, διότι τόσοι θα ήταν, πιστεύω πως μπορούμε να μιλάμε μέχρι στιγμής για κάποιες επιτυχίες. Διότι όταν ο Έλληνας στην προσωπική του ζωή έχει αποτυχίες, θέλει όλα να τα ρίχνει στους πολιτικούς. Όταν κάτι δεν πάει καλά στη ζωή σου, δες εδώ μέσα τι δεν πάει καλά. Όχι στους πολιτικούς, όχι στον Άρη, όχι στον ΠΑΟΚ, όχι στο Βάζελο, όχι στο Γαύρο. Λοιπόν, εντάξει, πρώτα ξεκίνα με σένα και μετά κρίνε τους άλλους. Διότι εν προκειμένου πρέπει να μάθουμε να δίνουμε και εύσημα. Οι πολιτικοί δεν μπορούμε να τους βρίζουμε μέρα νύχτα. Βαρέθηκα. Πρέπει να μάθουμε να τους σεβόμαστε. Εντάξει, στο προκειμένου έγινε μια πάρα πολύ καλή δουλειά και καταφέρανε να κάνουν 5 σωστά πράγματα μέχρι στιγμής. 5, όχι 200, 5. Βαγγέλη μου, να πιάσω εσένα. Ο ομφαλός, γιατί γράφετε βλέπω πολύ, ο ομφαλός του κόσμου δεν είναι μόνο Δελφή. Λάθος. Ομφαλή, λάθος, σε εισαγωγικά λάθος. Σωστό, αλλά ελλειπές. Διότι ομφαλή, να ξέρεις, υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, είναι πάρα πολύ. Και αυτό σηκώνει βίντεο ξεχωριστό, είναι πάρα πολύ η ομφαλή και θα δεις πόσοι είναι και πού είναι. Λέει ο Βαρσάμις, φίλε Nobody, η πραγματική Αλβανία βρίσκεται δίπλα από την Κασπία. Εκεί ήταν, όντως. Τα μη ευρωπαϊκά μούτρα τους, η θρησκεία, η αδελφική σχέση με Πακιστάν, Τουρκία και ο πρώτος τους κυβερνήτης είναι λίγα από τα στοιχεία. Όχι. Κωστά. Η αδελφική σχέση με το Πακιστάν και με την Τουρκία είναι καθαρά μόνο για τις δοσοληψίες. Η Αλβανία είναι από τον Κάφκασο, εντάξει, είναι από τον Κάφκασο, εκεί κοντά στην Κασπία, από εκεί μεταφέρθηκαν, εντάξει, μεταφέρθηκαν οι άνθρωποι και τους φέραν εδώ, ένα κομμάτι τους, όχι όλοι, ένα κομμάτι τους, διότι μέχρι σήμερα ακόμα στην Αλβανία υπάρχουν πολλοί Έλληνες, υπάρχουν πολλοί Δωρείς, υπάρχουν πολλοί Βόρειοι Υπηρώτες, εντάξει, οι οποίοι είναι όλοι Έλληνες. Απλά είναι διαφορετικές ράτσες ελληνικές. Η θρησκεία, οι Αλβανοί παιδιά έχουν και χριστιανούς και
μουσουλμάνους δίπλα-δίπλα. Τέμενος με χριστιανικό ναό. Να προλαβαίνω όσα λέτε για να μην παρεξηγούνται. Λοιπόν, τι άλλο γράφεις? Ο πρώτος κυβερνήτης τους είναι λίγα από τα στοιχεία. Λοιπόν, παιδιά, είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά τα στοιχεία αυτά. Αφού το ίδιο είναι και οι δυο, τι ξεχωρίζει και ο Κούλης? Είπε θα πάρει τη Μακεδονία πίσω. Τα τέτοια πήρε. Κοίταξε να δεις κάτι. Την πήρε δεν την πήρε, πρώτος την έκανε την κάφα ο άλλος. Εντάξει, την έκανε ο άλλος την κάφα. Το αν θα τη δώσει πίσω ή όχι, το κρίνουν αυτό οι Γερμανοί και οι Αμερικάνοι, παιδιά. Το κρίνουν οι Γερμανοί και οι Αμερικάνοι. Εκείνοι είναι που κάνουν το κουμάντο. Και για ποιο λόγο πήρε το Βόρεια Μακεδονία? Πάρα πολύ απλά, για να μπορέσει σε λίγα χρόνια εκεί η Γερμανία να ρίξει τα φράγκα της. Εντάξει. Διότι έπρεπε να τους ευχαριστήσουν και σε αντάλλαγμα φυσικά αυτοί πήραν το όνομα, χάρηκανε οι Φλόροι, έγιναν Βόρεια Μακεδονία και σε αντάλλαγμα θα πέσει χρήμα ζεστό από την Γερμανία εκεί και θα μπορέσουν οι Γερμανοί να κάνουν εκεί επενδύσεις τα οποία θα τα δούμε στην συνέχεια. Λοιπόν, άλλο τίποτα? Κάτι είπε ο Λικαγός, αυτό που ανέφερες πριν για τις Σικελίες, τις Μασσαλίες, να ξέρεις, το διάβασα, αλλά στο σβήσε. Δεν τα σβήνω εγώ, στο σβήσε. Φίλε, είμαστε και εμείς που υποστηρίζουμε αυτά που λες υπέρ αλβανικής ελληνικής συμμαχίας. Τι πρέπει να γίνει? Να μην υπάρχει? Μην ακούς τους άλλους θεατές. Κοιτάξτε να δεις κάτι. Εφόσον στην Αλβανία ζουνε, το ξαναλέω, κατσιφάδες, Έλληνες, δωρείς, ακόμα και βλάχοι, εννοείται πως θα πρέπει να γίνει αυτό. Εννοείται και εφόσον οι ίδιοι Αλβανοί σε πολύ μεγάλο βαθμό έχουν πέσει με τα μούτρα στην Ελλάδα. Και δεν αναφέρομαι στους Ουτσεκά, οι οποίοι είναι 5, 10, 15, δεν με ενδιαφέρει πόσο είναι. Είναι πολύ λίγοι. Είναι πολύ λίγοι για να με κάνουν εμένα σαν Γιάννη να πω ότι τους μισώ όλους. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όπως το έχω πει και για την Τουρκία. Δεν υπάρχει περίπτωση να με ακούσει ποτέ κανένας, εντάξει, να ευρίζω λαούς. Πολιτικούς μπορεί. Πολιτικούς οι οποίοι κατευθύνουν, εντάξει, κατευθύνουν τρομοκρατικές ομάδες και κάνουν διάφορα, ναι, αλλά τον λαό, ο οποίος πάντα δεινοπαθεί, όχι. Και πιστεύω πως είναι εντελώς λάθος. Πηγή της Wikipedia, παιδιά, 400.000 Έλληνες ή ελληνογενείς στην Αλβανία. Βαγγέλη, στο βίντεο που έκανα η Ελλάδα είναι ακόμα εδώ. 6.000 χρόνια τουλάχιστον ελληνικής ιστορίας. Μία από τις εικόνες που έχω προσθέσει είναι του Κατσίφα, να ξέρεις. Μία από τις τόσες πολλές. Λοιπόν, εδώ ο Παπανδρέου κυβέρνησε, όλοι έχουν δικαίωμα στο όνειρο και η Αλβανία εδώ πιο πάνω τι είναι, δεν είναι Αλβανία? Ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Εντάξει, και εννοείται πως τα σύνορα της χώρας ονομάζονται Αλβανία, Σκυπτάρ. Αυτό εννοείται. Δεν το αμφισβητεί κανένας. Λοιπόν, παιδιά, Λικαγός, δεν ξέρω Λικαγός αν παρακολουθήσεις ή απλά αν άργησες. Πάντως η προσθήκη σου, όπως ξέρεις, πάντα είναι πάρα πολύ δυνατή, διότι έχεις νου, έχεις λογική και αυτά που γράφεις σχεδόν, αν όχι σχεδόν, εναρμονίζονται με τις απόψεις μου και με τα όσα λέω στο κανάλι. Χαίρομαι καταρχάς πάρα πολύ που τράβηξε τόσο πολύ το σημερινό live και είπαμε τόσα πολλά. Ελπίζω, παιδιά, να σας άρεσε. Δεν θα αργήσω. Αν όχι αύριο το βράδυ, Δευτέρα το βράδυ θα γίνει το επόμενο live. Θα το βγάλω κάποια στιγμή να κάνει τον ανάλογο προγραμματισμό το YouTube. Ενδεχομένως να είναι για τον Αχιλλέα, ενδεχομένως να είναι κάτι άλλο. Σε κάθε περίπτωση να το περιμένετε και όπως σας είπα, όσοι βλέπετε πρώτη φορά το κανάλι, μπείτε και δείτε τα βίντεο που σας πρότεινα στην αρχή της ομιλίας. Αυτά για σήμερα, μάγκες μου. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, να είστε καλά για να μπορούμε να τα λέμε και να κάνουμε αυτόν τον τόσο ωραίο διάλογο. Πραγματικά η συζήτηση που κάνουμε είναι τρομερή. Όλοι οι συμμετέχοντες είστε φοβεροί.
και λέτε πολύ σωστά πράγματα. Αυτό ισχύει για όλους, ακόμα και για τον Μιχάλη, με τον οποίο μπορεί να διαφωνούμε σε κάποια πράγματα, αλλά έχει και αυτός τον δικό τρόπο να λέει τη γνώμη του. Λοιπόν, οπότε παιδιά, να το περιμένετε, διότι το έχω ξαναπεί, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Εντάξει, από μένα καληνύχτα. Ευχαριστώ που μέχρι τόση ώρα με αντέξατε, Βαγγέλη μου. Λοιπόν, και σας περιμένω στο επόμενο live, το οποίο πιστεύω να είναι όπως και το σημερινό τόσο θετικό όσο και εσείς